Εμένα η άποψη μου είναι εξής. Εγώ και δίνω κόπα στην κόρη σου. Θα πεις δεν πειράζει, μωρέ, έχεις κανάλι στο YouTube. Όχι. Εξαρτάται πώς να με... Εντάξει, μια χαρά, τα κονομάζω. Γιατί κολλήσαμε στην κόπα τώρα, ρε φίλε. Γιατί με ενοχλεί κόπα. Περίμενε, ρε. Με τι φάεις. Δουλειά δική μου, πώς να μεγαλώσω την κόρη μου. Μακρύνει την ώρα θα φάει την κόπα, ρε φίλε. Τάσο, ένα λεπτό, αν δεν ήταν ευρωβουλευτής και έκαμε τον να ήσουν οκ. Όχι, εγώ πάλι έχω θέμα με τέτοιες συμπεριφορές. Φίλε, ο ευρωβουλευτής είναι άνθρωπος πάλι. Να πονε ρομπότ. Όχι, δεν σου είπα παιδιά να μπει στο κοστούμι του πολιτικού. Δεν πάρτες για να με νευριάσεις τώρα. Ό,τι του πούμε. Μα αφού γι' αυτόν το έφεραμε, ρε φίλε. Θα έκανες. Όχι, είσαι τρελός. Δεν θα έκανες OnlyFans. Ποιος είναι να μπειράζει εσένα. Ορίστε, Νίκος Χριστόδουλος. Έχει 25.800. Περίμενε. Έχει μια ωραία φωτογραφία προφίλ. Πόσο είσαι αγορασμένη. Δεν έχει αγορασμένος. Τι είναι influencer. Εγώ ξέρω άνθρωπο που πήγε σε καλοκαιρινό μαγαζί στον Πρωταρά και είπε: Ελάτε να σας κάνω story, μην με βάλετε να πληρώσω είσοδο. Αυτό. Άντεχεσαι με. Ανδρέα. Γεια Σάβα. Καλημέρα, καλώς ορίσες. Καλημέρα, καλώς σας είπα. Εντάξει, μετά τότε. Ρε, βγάλε μου story το memory το Instagram ότι πέρσι σήμερα έκαναμε podcast. Με ποιο? Μόνοι μας. Μόνοι μας. Είναι έτοιμο το topic, με ρωτάς. Εντάξει. Ή προπέρσι. Όχι, πέρσι. Και συγκινήθηκες, ας πούμε. Έχουμε καλεσμένο σήμερα. Πάλι. Τάσος Θεοδόρου. Και ο διάσημο πρώην πανελίστα. Και ο πρώην πανελίστα. Πάρ' το κάτω από το πηγούνι σου τώρα που... Πότε θα το χωνέψει. Έχω παρουσιάσει και δικές μου εκπομπές, ας πούμε. Ποιος τες είδε? Αρκετός κόσμος. Πέ μας μια. Φάγαν τα κυκλώματα. Πιάνε που ήσουν και ζήλευκα με την Ευρυπίδου. Με τη φύση κορδά. Ρε φίλε. Γιατί λίγη σου πέφτει Ευρυπίδου. Μιλούν για Champions. Χαλαρός τους εξάσφιξε. Μιλούν για Champions λίγο. Με τη φύση κορδά, ρε φίλε. Και βάλα τον να στείλει μήνυμα. Λάω το αποκλείεται σου μιλά. Μου μιλάει ελάνι μου. Και απάντησε. Λάω το αποκλείεται. Στείλες μήνυμα τώρα. Στείλες της. Είμαστε 6 χρόνια μαζί ρε παιδιά. Σήμερα οι καφέδες μας, τα φαγητά μας, εμένα πού είναι το φαΐ μου? Είναι μια ευγενική χορηγία από το Εκρού. Εκρού. Πολύ ωραίο να πάτε κάτω από το Δίκο. Λοιπόν, Τάσο μου, σήμερα έχουμε αρκετά θέματα και επειδή είσαι σε ειδησεογραφικών... Όχι, δεν έχει πρόσωπο μέσο. Σήμερα ήρθα σαν ναι ρε φίλε, απλά επειδή το φίλτ σου είναι τα νέα, είναι το κουτσομπολιό. Κουτσομπολιό. Τι είναι το κουτσομπολιό? Να μας πεις σε λίγο, εσύ να μας το εξηγήσεις. Ο γκουρού. Γκουρού. Να τα ακούει αυτό ο αδερφός σου και τι άλλο στον κόσμο. Αν είναι και αδερφός σου. Και αδερφός μου βέβαια. Παιδιά, ξέρετε τι μου λείπει? Πραγματικά σας μιλάω. Είμαστε στην εποχή του political correct, που πρέπει να υπάρχουν όρια, συμφωνούμε σε αυτό για να μην αρχίζουν τώρα να βρίζουν από κάτω και να κάνουν. Αλλά, και το πιστεύω, δεν το λέω γι' αυτό. Αλλά ρε φίλε, δεν λέμε αφιλτράριστα τη γνώμη μας. Ενώ έχεις την ελευθερία του YouTube, λες ας πούμε, θα πω αυτό για να μην παρεξηγηθεί ο άντρας ο Πατσαλίδης. Θα πω εκείνο γιατί εγώ μπορώ να ζητήσω κανένα ρουσφέτη. Δηλαδή δεν μπορούμε να περάσουμε στο άλλο άκρο χωρίς να προσβάλλουμε ανθρώπους, χωρίς να μειώνουμε. Να λέμε ξεκάθαρα την άποψή μας, χωρίς να σκεφτόμαστε, μην παρεξηγηθεί ο ένας, μην παρεξηγηθεί. Ρε φίλε, ο άλλος προχτές έχασε τη δουλειά του, ρε φίλε, γιατί είπε την άποψη του, οπότε να την είπε. Στο προηγούμενο μας podcast. Ενώ θα μπορούσε να. Ναι. Ο Πάνος έχασε τη δουλειά του λόγω των πραγμάτων που έλεγε στο podcast για ομάδες, σε οπαδικό. Σώπα ρε φίλε. Και παραιτήθηκε με τη δουλειά του γιατί είχε το αφεντικό του πιέσεις. Για εμένα εξτρεμιστές οι οποίοι δεν τους άρεσε ο τρόπος που είπαν κάποια πράγματα ρε φίλε και αντί να πατήσουν mute ή να τον κάνουν blog ή να το προσπεράσουν γιατί είναι μια εκπομπή οπαδική ρε φίλε εν τούτης έτσι είμαστε τατσίζες, είμαστε ρατσιστές. Στείλαν email στο αφεντικό του. Μάλιστα. Και το παιδί είναι παραιτήθηκε. Και έχασε τη δουλειά του. Όχι, παραιτήθηκε ο ίδιος. Άμα τον αναγκάζει σε παρέτηση τι είναι? Όχι, παραιτήθηκε και να μην δημιουργά πρόβλημα. Ναι, για να μην δημιουργήσει πρόβλημα. Άκου τώρα που φτάσαμε. Ενώ το 2024, ξαναλέω, χωρίς να προσβάλλουμε ανθρώπους και καταστάσεις, είναι πολύ βασικό, δεν δικαιούται να στα πει την άποψή του. Να σου πω κάτι, ποιος που προσβάλλεται για μένα έχει ευθύνη. Κάπου φταίει για να προσβάλλεται. Είναι αυτό που λέμε ποιος εκδημίγα μοιάζεται. Δύσκολα προσβάλλω. Ενώ καλύτερα να το πιάσω αν πει κάποιος κάτι κακό, ας πούμε, ή κάτι αρνητικό για μένα και θέλω να το φιλτράρω ρε φίλε και να το βελτιώσω αν όντως με επηρεάζει θα το κάνω. Εάν δεν μου δρώνει το φτύν μου ρε φίλε απλά είτε και να το είπες είτε και να μην το είπες το ίδιο μου κάνει. Πάντως ερώτημα κράνει το δικό σας podcast και γι' αυτό ήρθα γιατί γουστάρω και το είχαμε συζητήσει και ήθελα πολύ να το κάνουμε. Είναι το πρώτο που δεν στρογγυλεύει τα πράγματα, λέτε την άποψή σας, ακόμα και εσύ που είσαι πασίγνωστο DJ, που είσαι επιχειρηματίας με το Εκρού.
Εδώ ο φίλος μας που έχει όλες τις επιχειρήσεις. Όχι πασίγνωστο. Εγώ ξέρω για να κλείσεις γάμο στον Ανδρέα τον Μπατσαλίδη πρέπει να βάλεις μέσο. Ρε φίλε, fully booked. Και privé party και τέτοια. Δικός μου κύκλος, ρε φίλε. Fully booked το Ανδρέας, ρε φίλε, γιατί κάνει το πράγμα εδώ και αν το ζεστά. Καλά, έχει γίνει και ντουλάπα. Αγαπώ το. Ναι ρε, πιάσ' το ζεστά εννοώ. Και να μην το αγαπάτσω να πιάσεις ζεστά, αλλά να κρυώσει. Περίμενε, αν δεν το αγαπούσες θα σε 40 χρόνια παίζεις μουσική ακόμα. Φίλε, γενικά αγαπάς το. έχω ακόμα έτσι να είμαι active σε αυτόν τον τομέα. Τι? Μια δεκαετία σίγουρα. Εγώ ήταν να σου λάλλω 15 με 20 χρόνια. Active όπως είσαι τώρα ρε. 15 χρόνια σίγουρα. Εσύ μπρόμο αν ήσουν στην Αμερική, τώρα θα ήσουν superstar στα Μαϊάμι. Τροχούθια ήταν να ντρολέει. Αφού ήταν, είχε πάει για κάποιους μήνες. Γιατί ξύνεις πληγές τώρα. Ήταν τις πληγές, εγώ απλά τον έφερα. Λοιπόν, θέματα που έχουμε σήμερα. Εσύ ξεκινάς. Ξεκίναν, ναι. Αυτή είναι η κατάδια του κυπριακού ίντερνετ. Οικοδεσπότης εκπομπής ο Σάββας Κεντής. Ναι, μαζί με τον Ανδρέα είμαστε και οι δύο. Ακόμα χειρότερο. Ναι. Και εσύ που είσαι superstar. Και ας πούμε καλέσαμε σε. Φαντάσου. Και έναν ευχαριστώ είπες. Αντί να μας καλέσεις εσύ εμάς. Πού να σε καλέσω, άστε εγώ σήμερα. Εγώ απλώς δημοσιογράφος. Έθαψε τη μισή Θεσσαλονίκη. Όχι, μην ανοίξει αυτή την κουβέντα. Λοιπόν, θέματα. Το πρόσφατο ποστάρισμα του Elon Musk για το φίδια. Ναι, ξύπνησα, είδα τον, ναι. Διπλό ανέβασμα στο Twitter. Και τα μένα θέλω να μας πει λίγο ο Τάσος. Τελικά ο φιδίας είναι φαινόμενο, ρε φίλε. Ή απλά είμαστε πολλά πίσω εμείς. Αυτό που κατάφερε δεν έχει γίνει ποτέ στην ιστορία και πουθενά. Δηλαδή συζητήθηκε σε όλη την Ευρώπη, όχι απλά μόνο σε εμάς. Αν με ρωτάς τώρα. Εγώ πιστεύω σε όλο τον κόσμο συζητήθηκε. Και σε όλο τον κόσμο για να φτάνει στον Elon Musk. Δηλαδή, άκου τώρα, ένας τύπος μόνος του κατάφερε να ξεγελάσει όλο το πολιτικό σύστημα. Όχι να ξεγελάσει. Όχι, τους έπιασε εξαπίνης. Μπράβο. Τους έπιασε εξαπίνης. Ναι. Δηλαδή, σιγά κατάφερε να πιάσει σχεδόν 20% και να είναι τρίτο κόμμα. Και πρώτος σε ψήφους. Και πρώτος στις ψήφους. Και στην αρχή ήμουνα, έλεγα τώρα, what the fuck, ας πούμε. Από και ως που να τον ψηφίσουν και ο άλλος κάνει την πλάκα του και εγώ ήμουν σίγουρος ότι με το που βγει θα παραιτεί το. Πίστευα θα παραιτηθεί. Ενώ είπε το και ο ίδιος, επειδή εγώ παρακολουθώ τον, ότι ξεκίνησε για να πρώτα απ' όλα να φέρει κόσμο να ψηφίσει και μετά είδαμε ότι σοβάρεψε η κατάσταση και σοβαρεύτηκε και ο ίδιος. Σοβαρεύτηκε και ο ίδιος, κατάφερε το έκανε αυτό. Κατάλαβε την ευθύνη δεν που. Δεν μου άρεσε λίγο η στάση του στα κανάλια που λίγο νιάου, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Είχε τον αέρα και διάβαζε ένα διάγγελμα, έκανε διάγγελμα και διάβαζε τα χαρτιά και είχε το καταγγελτικό το ύφος. Να σου πω κάτι όμως. Εκείνη η φάση που είχε το καταγγελτικό το ύφος, ρε φίλε, ήταν μετά που εκλέγηκε. Ναι, αλλά δεν έχεις παιδάκια γύρω σου. Διότι εντός που ελαρούσαμε και προχτές στο προηγούμενο podcast ότι πελοκοπελού είναι ο ένας, πελοκοπελού είναι ο άλλος και ύστερα που εκλέγηκε, ρε φίλε, είναι ο κύριος Φιδίας. Άρα συμπεριφέρεις σαν κύριος Φιδίας. Είναι πολλά λεπτή γραμμή του το πράγμα, ρε φίλε. Δεν μπορείς να τελικά θέλουμε τον άλλο να είναι ο εαυτός του ή να μην είναι ο εαυτός του. Όταν έχεις δημόσιο αξίωμα, δεν μπορείς να είσαι 100% εαυτός σου. Και να σου πω τι εννοώ. Βγαίνει, κάνει μια μίνι αυτοκριτική ότι κοιτάξτε, εγώ ήμουν πιτσιρικάς τότε και ήθελα να μαζέψω views και να κάνω και να ράνω κτλ. Μα είπε το τούτο. Ναι, ρε κουμπάρι. Και εξελέγει ευρωβουλευτής και πάει τώρα, μου κάνει challenge στην Ελλάδα και βάζει τον κόσμο να τρώει γόπες. Από τσιγάρα για 50 ευρώ. Sorry, λάθος, λέει. Όχι, δεν υπάρχει sorry, λάθος. Ξέρεις δηλαδή... τι καταπιέζομαι εγώ στην προηγούμενη μου δουλειά. Τι? Ότι δεν με θέλαν να είμαι ο εαυτός μου. Και σε αξιολογήσεις που πήγαινα με τη θέση που είχα στην προηγούμενη μου δουλειά, σε σοβαρό μεγάλο οργανισμό στην Κύπρο, οι αξιολογήσεις που είχα ότι δεν συνδυάζεται, δεν σύναδε το παρουσιαστικό σου. Το παρουσιαστικό μου, η προσωπική μου ζωή με τη θέση που είχα στην εταιρεία. Το πράγμα δεν το εδέχομαι, ρε φίλε, σαν άνθρωπος. Δεν μπορείς να μου πεις που τη στιγμή που είμαι σωστός, συνεπής στη δουλειά μου, είμαι στην ώρα μου, προσπαθώ για το καλό της εταιρείας, δεν μπορείς, ρε φίλε, εσύ να μου πεις τι θα κάνω που την ώρα μου να σχολάνω, ως την ώρα μου να... Θέλω να πάω, ρε φίλε, να παίζω σαξόφωνο στη Λίδρας και να έχω το καπέλο μου ανάποδα, να μου βάλουν λεφτά και γουστάρω να το κάνω, θα το κάνω. Δεν είναι επειδή είμαι, ξέρω εγώ, το αξίωμα σε μια εταιρεία, να μου πεις μπορώ να το κάνω, γιατί τι. Ο γιος σου αύριο είναι έξω από το εκρού.
Ναι. Και κάνει challenge με τους παρέες του και στους περαστικούς, φάει μια γόπα τσιγάρο για 50 ευρώ. Ναι. Θα είσαι περήφανος? Φίλε, αν έχει 100.000 followers και οι followers γουστάρουν το πράγμα και πιάνει και 20.000 ευρώ το βίντεο ή άρα το it's all μήνα. about money. Δεν υπάρχει αξιοπρέπεια. Φίλε, at the end of the day, τι είναι η αξιοπρέπεια ρε φίλε σήμερα? Τι είναι η αξιοπρέπεια? Να είσαι δικηγόρος ή να είσαι στην τράπεζα και να πιένεις με που κάμισον και να σφίγγεσαι? Όχι, μπορεί να δουλεύεις και στην καθαριότητα, αλλά δεν λες σοβαρό. Μιλάς τώρα, δηλαδή πας, προσφέρεις 50 ευρώ στον άλλο να φάει γόπα για να γελάσεις, για να κάνεις views. Άμα ο άλλος το κάνει ρε φίλε, εγώ τι να πω? Το θέμα εσύ δεν πρέπει να του δώσεις όμως το βήμα να το κάνει. Πρέπει να δώσεις το challenge είναι αυτό ρε παιδιά. Ναι ρε, αλλά το θέμα είναι πρέπει να κρίνει εκείνος που το βάλει στο challenge αν θα το κάνει. Μπράβο, αν θα το κάνει ή όχι. Είναι απόψεις τώρα ένα πράγμα. Πάντα είναι απόψεις. Σίγουρα είναι απόψεις. Αλλά σήμερα ρε φίλε. Εγώ αν είχα παιδί θα ήμουν περήφανος. Καταλαβες? Ναι ρε, αλλά. Ναι, τι θα ήσουν περήφανος όμως? Θα ήμουν περήφανος να μην προσβάλλει τους ανθρώπους. Γιατί τον προσβάλλει όμως? Άμα βρέθηκε ο άνθρωπος. Φίλε, πρέπει να καταλάβουμε κάτι. Είμαστε το 0,00000 ούτε ένα της γενικής ανθρωπότητας στον πληθυσμό στον κόσμο. Σαν Κύπρος. Το να δεις το τι γίνεται στο εξωτερικό ρε φίλε. Ακόμα και που είχαμε τον Discovery Channel και βλέπα τη δεκαετία του 2000 Discovery Channel υπήρχε μια εκπομπή το Ταμπού. Ξέρετε το ποτέ? Όχι. Ταμπού ρε φίλε. Αλλιά θέματα από τα ταμπού. Ναι, μια κουλτούρα, ένας λαός τι θεωρεί ταμπού που κάποιος άλλος είναι normal. Ας πούμε σε μια αφρικάνικη χώρα λέω ρε φίλε, για να ενηλικιωθεί ένα αγόρι, κάθονται ρε φίλε και σχίζουν του το δέρμα του με τη λεπίδα για να κάνει σκάρς και αναλόγως με τα σκάρς ενηλικιώνεται. Και κάθομαι και τώρα του δεν είναι που κάνω. Εγώ χαίρομαι που είμαι στο 0,001 του κόσμου. Ρε φίλε. Εντάξει, απλά το θέμα του challenge. Δεν το πάρεις έτσι τώρα. Δείχνω σου να προσπαθώ να σου μεταφέρω ότι σήμερα ρε φίλε κάτι που θεωρώ εγώ το οποίο δεν είναι σωστό. Κάποιος ρε φίλε μπορεί να το κάνει και αφού έχει ζήτηση να το κάνει και είναι λάθος. Δεν είναι αν έχεις OnlyFans σωστό ή είναι σωστό? Δεν ενοχλείς κανέναν στο OnlyFans. Μα γιατί ποιον ενοχλεί ο Φιδιάς αν έβαλε και το άλλο την κόπα να τη φάει? Είσαι εκλεγμένος ευρωβουλευτής ρε, σύνελθε. Σε ψήφισε ο κόσμος για να προσφέρεις. Δεν σε καλά ρε, η Καλαμαρίνα, οι άλλοι που ήταν που έκλεψε 50 εκατομμύρια. Να που λαλούμε ρε, τούτη χάθηκε, τούτη ξαφιά. Η Ελληνίδα μωρέ που ήταν με τους χαρτοφύλακες και ήταν και ο πατέρας της στο διαμέρισμα με τα... η Εύα Καηλή. Η Καηλή δηλαδή που πήγαινε. Αθώθηκε. Την άφησε και βραχιολάκι της βγάλανε και βγήκε έξω κοπέλα. Εντάξει ρε, δηλαδή να σε ρωτήσω κάτι. Δηλαδή Καηλή που είναι εδώ και εγώ παντού περαστικού. Μα δεν αποδείχθηκε ότι έκλεψε η γυναίκα. Ρε είναι καλύτερη. Εγώ σε ρωτώ ρε φίλε. Ή ο άντρας της ρε φίλε που ήταν μες στη... Ο άλλος πέμπε το κουστούμι ρε φίλε. Και την ίδια ώρα πιάνει 30.000 under the table ρε φίλε. Και είναι εδώ και την κόπαν του άλλου. Άρα συγκρίνεις το χειρότερο του χειρότερου. Δεν λες να τα εξαλείψουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. Εγώ μένα η άποψη μου είναι εξής. Εγώ και δίνω γόπα στην κόρη σου. Θα πεις δεν πειράζει μωρέ, έχεις κανάλι στο YouTube. Όχι. Εξαρτάται πώς να με... Εντάξει μια χαρά, τα κονομά. Γιατί κολλήσαμε στην κόπαν τώρα ρε φίλε? Γιατί με ενοχλεί γόπα. Περίμενε ρε. Με τι φάεις. Δουλειά δική μου πώς να μεγαλώσω την κόρη μου. Να κρίνει την ώρα θα φάει τη γόπα ρε φίλε. Τέλος, το θέμα είναι ότι πήρε πίσω ο άνθρωπος, σβήστηκε, διάβαζα εγώ το απόσπασμα. Οκ ρε φίλε, να μηδενίσω όμως. Λέει άνθρωποι είμαστε λάθη κάνουμε. Ναι, φίλε, οκ ρε φίλε. Εντάξει, να με χαστούκισεις τώρα μου ρίξει μια γροθιά με έναν αν δεν ήταν ευρωβουλευτής και έκαμε τον να ήσουν οκ. Όχι, εγώ πάλι έχω θέμα με τέτοιες συμπεριφορές. Όσο μάλλον είσαι ευρωβουλευτής. Εγώ θεωρώ ότι είναι 50-50 πάντα. Δηλαδή κρίνεις και εσύ ρε φίλε. Φίλε, ο ευρωβουλευτής είναι άνθρωπος πάλι. Να πω είναι ρομπότ. Όχι, δεν σου είπα παιδιά να μπει στο κοστούμι του πολιτικού ή αυτά τα γκάλο που κάνει κάθε μέρα. Θέλετε να μπω σε αυτό το κίνημα. Θέλετε να μπω σε αυτό εκεί πέρα. Θέλετε να ψηφίσετε. Και εγώ μπορεί να με συμφωνώ την κίνηση, αλλά έκαμε την και δουλεύει. Ας έπαιζε στο ποιος να γίνει εκατομμυριούχος, να μην γινόταν ευρωβουλευτής. Περίμενε όμως ρε φίλε, αλλά λένε ότι είναι η άμεση δημοκρατία. Και ένα από τα post του Elon Musk ήταν ότι έχει δίκαιο ο Φιδιάς που έβαλε poll. Αν θα ψηφίσω, και θέλω να συζητήσουμε λίγο μας εδώ. Πέντε μας θα ψηφίσω την πρόεδρο τώρα για... Ούρσουλα Μέντες Φοντές. Ναι, εντάξει, και λέει... Πάλι καλά που θυμάμαι το όνομα. Ναι, πριν το Φιδιά ξέρεις τι. Όχι. Εν έχεις ιδέα ποια ήταν. Εν είχα ιδέα καταρχήν πως ήταν ευρωβουλευτές ρε.
Είχα ιδέα πόσους ευρωβουλευτές και γιατί έχουμε 6 ευρωβουλευτές εμείς και η Μάλτα και η Γερμανία έχει 100. Γιατί πάει πληθυσμιακά, ανάλογα με δεν το ξέρα ρε φίλε, σόρια. Αν ρωτήσεις όμως το μέσον άνθρωπο στην Ευρώπη, πιστεύω δεν ξέρει τους ανθρώπους που είμαι στην Ευρωκοινοβούλιο. Γίνεται να μην ξέρει την Ursula von der Leyen, παιδιά. Δεν βλέπετε ειδήσεις, δεν διαβάζετε site. Πού ζείτε, σε ένα κόσμο μόνο γυμναστήρια? Ναι. Και τατού. Σε έναν κόσμο μόνο γυμναστήρια. Εσύ όμως, Είσαι υγιής. Ακριβώς. Θα πεθάνουμε υγιείς. Εσύ. Εσένα η δουλειά σου όμως είναι να ασχολείσαι με τα θέματα. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Δεν σου κάνω άλλο λάθος. Είναι η δουλειά σου ρε φίλε. Και ψυχαγωγία που έκανα και ασχολούμαι να νευριάσεις τώρα. Και με τη... Ό,τι του πούμε... Μα αφού γι' αυτόν το ανέφεραμε ρε φίλε. Γιατί οι απόψεις του δαμε πολλά έτσι διαφορετικές. Παιδιά, και την περίοδο που έκανα ψυχαγωγία, που ασχολούμαι με το βρακί της τάδε και ποιος χώρισε με την τάδε και ποιος αυτός και ποιος θα πάρει μεταγραφή. Αν έβαλες για βουλευτής ρε φίλε, έπρεπε να έβρω εγώ το βίντεο που ελάλες για το βρακίν της Βαντή ρε φίλε και να πω δεν ψηφίστε το. Το βίντεο με την κόπα έγινε τώρα. Αφού εξελέγει. Δεν έγινε πριν τις ευρωεκλογές. Αλλάζει το γεγονός ότι είναι ευρωβουλευτής και ότι δεν πρέπει να κάνει. Για μένα ναι. Δηλαδή κράτα το YouTube κατάσταση πώς τα λέτε αυτά εσείς οι νέοι. Ναι, αλλά πήγε με τον Κοψιάλη, με έναν συγκεκριμένο άνθρωπο που κάνει τα πράγματα. Εντάξει. Και εγώ να πάω λοιπόν με μια φίλη του Αντρέα που έχει OnlyFans, να γυρίσω και εγώ να πειραματιστώ και να πω sorry λάθος. Τι μου λες τώρα? Φίλε, σκέφτεσαι το. Έχεις φίλη που έχει OnlyFans? Να σου δω μια λίστα. Ορίστε. Σου δω μια λίστα. Δεν κάνω OnlyFans. Εντάξει. Εσύ όμως περίμενε, πάμε πίσω στο θέμα μας. Το γεγονός ότι. Θα έκανες? Όχι, ρε τρελός. Δεν θα έκανες OnlyFans? Ποιος είναι να μπειράζει για εσένα? Καλά έκαμε. Καλά έκαμε. Αυτά είναι πολύ πριβέ. OnlyFans. Και μία στο τόσο. Κοίτα, επειδή συζητείτε το θέμα ότι τούτο που κάνουμε ο Φιδίας λέγεται άμεση δημοκρατία. Το νέο το κόνσεπτ, ότι απευθύνεσαι στους ψηφοφόρους. Ποστάρει ο Elon Musk και λέει ότι έχει δίκαιο με τούτο που κάνουμε ο Φιδίας. Elon Musk ρε φίλε, μα ποιος είναι ο Elon Musk ρε φίλε και είπε ότι έχει δίκαιο ο Φιδίας ρε φίλε? Δεν είναι ο Ανδρέας Πατσαλίδης ο Elon Musk. Λοιπόν, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι έγινε πάρα πολλά exposed εδώ, γιατί ως προχτές είχε 53 εκατομμύρια το ένα post και 56 το άλλο. Ενώ views. Φίλε, 53 εκατομμύρια. Αντιλαμβάνεσαι το νούμερο, ναι. Εν συντομία, ναι. Για να επιστρέψω σε αυτό που λες εσύ τώρα, εντάξει. Ο Φιδίας για μένα είναι ένα φαινόμενο. Κατάφερε με πείσμα, υπομονή και πολλή δουλειά να γίνει πασίγνωστος. Εγώ περιμένω το αλλά. Λοιπόν, αλλά. Μεμέντιουμ. Αλλά. Όχι, θεωρώ ότι είναι ευφιέστατος. Δηλαδή, ακόμα και με τα podcast που κάνει τώρα, με τα έτσι. Να τα αφήσω εκεί να τελειώνουμε. Ναι, ρε, επειδή είσαι στο στόμα σου. Λοιπόν, μην πεις μαλάκια. Λοιπόν, κάνει και συνεντεύξεις. Γιατί ρε βίλε να κάνει συνεντεύξεις και να μπαίνεις και στα χωράφια των παρουσιαστών τώρα που το σκέφτομαι? Να κάνεις την Αριστοτέλους, να κάνεις τον Αγγλικό. Μα γιατί το περιξέρω ρε φίλε να πουλά και τη ρόπη καλά ρε φίλε και κάνει και καφέ ρε φίλε. Αλλά τώρα τα σου με το σκεπτικό γιατί κάνουμε podcast εμείς. Άλλο εμείς. Τι είναι άλλο εμείς ρε φίλε, με το σκεπτικό γιατί κάνουμε εμείς podcast. Ξεκίνησα να κάνει, τέλος πάντων, δεν θέλω να πω αυτό. Θεωρώ ότι είναι πανέξυπνος επιχειρηματίας, όμως από τη στιγμή που εκλέγεσαι πρέπει να σταθείς στα πόδια σου και να παίρνεις αποφάσεις. Γιατί μου κάθεται. Αφού για να πάει τουαλέτα κάνει γκάλοπ. Να χέσω ή να κατουρίσω. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Δηλαδή, δεν μπορούσε να. Μια άλλη άποψη τώρα. Θέλω από τη στιγμή που τον ψηφίσανε. Εντάξει, γιατί εγώ δεν τον ψήφισα. Από τη στιγμή που τον ψήφισαν, να δω τι μπορεί να κάνει αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα το Χριστοδουλίδη που βγήκε πρώτος και να κάνει γκάλοπ κάθε μέρα. Να λύσω το Κυπριακό, να μην το λύσω. Να δώσω επίδομα ή να μην δώσω. Έναν άλλον αέρα, όπως λέμε. Γιατί δεν το κάνει το πράγμα όμως? Ποιος? Ο Χριστοδουλίδης. Ο Χριστοδουλίδης δεν έχει χάσει ποτέ την επαφή του με την κοινωνία και αυτό είναι που τον κατηγορούν. Ο Χριστοδουλίδης κάθε μέρα δεν βάζει κόλλο μέσα, όλο έξω είναι και μιλάει με τον κόσμο. Άρα φουγκράζεται τον κόσμο. Ναι, αλλά κράζουν τον ότι πάει σε μόνο στέλνο. Τον είδα, κυκλοφορώ τόσο πολλά και τον είδα. Είσαι με τα καλά σου, να δεις το ημερήσιο πρόγραμμα του Χριστοδουλίδη ή ακολούθησε τον στο Instagram. Δεν μένει μία μέρα σπίτι. Η γυναίκα δεν τον βλέπει. Ναι, αλλά από την άλλη κράζουν τον ότι μόνο στα social πάει. Και να ασχολείται με το. Δεν πάει στα social μια χαρά, ξέρω και πολύ κόσμο βοηθάει και δίπλα σε όλους είναι και γυρίζει και όλη την Κύπρο όπως ξέρω. Όχι, έχει δικό του αυτοκίνητο και έχει και φάρο. Θα σου πω και τις πινακίδες. Μακάρι να ήταν όλοι σαν αυτό. Εντάξει, ρε, δεν κατηγορήσαμε τον πρόεδρο τώρα. Καλά, δεν είμαι εκπρόσωπος τύπου, αλλά την ποιότητα είναι. Αλλά θέλω να σας πω, πότε τον έβλεπες τον Αναστασιάδη έξω? Φίλε, εν τούτον που σου λέω όμως, έχουμε μια διαφορά. Εντάξει, ο Αναστασιάδης πόσο είναι, 70 πόσα, 70 φεύγα. Χριστοδουλίδης 50. Όχι, δεν είμαι στην 50, 47 πρέπει να είναι. Είναι κοντά στα 50. Σιγάρε, μα μόνο 10 χρόνια έβαιρνα ρε.
Καλά ρε τεκνό εσύ. Εντάξει. Και έχει αμφιδία στα 24 ακριβώς τα μισά του χρόνια σχεδόν. Ναι. Άρα το που θέλω να καταλήξω ότι είναι διαφορετική προσέγγιση ρε φίλε και ο τρόπος επικοινωνίας. 50-73. Μόνο με 10 χρόνια περνάει. Δηλαδή πρέπει να... Πρέπει να πρόεδρος. Τι ανησυχείς? Φαίνεται 50... Φίλε 50 ρε φίλε. Ας πω κάτι όμως, τάσο κοινό που θέλω να πω είναι ότι ο τρόπος που επικοινωνά η κάθε ηλικία διαφορετικός. Εντάξει, σε σίγουρα οι πιο νεαροί ρε φίλε επικοινωνούν διαφορετικά. Δεν την κόρη σου, δεν την κόρη μου, εδώ και όμως. Εμένα ξέρεις, ας πούμε, η κόρη μου στέλνει μου πιάνει με FaceTime βίντεο και στείλα σου request να μου ξεκλειδώσεις το δάδε app για να... Παιδιά, συμφωνώ, για να μην παρεξηγηθώ. Εγώ θεωρώ ότι το χαστούκι που έριξε ο Φιδίας στο πολιτικό σύστημα ήταν τέλειο. Ήταν ό,τι έπρεπε. Ήταν ό,τι έπρεπε στην αλαζονία τους, στα πιστεύω τους που θεωρούν ότι οι ψηφοφόροι είναι πρόβατα και επειδή βγαίνει η Ανίτα μπροστά πρέπει όλοι να ακολουθούν ή ο Κάρογιαν ή ο Στέφανος ή ο ένας ή ο άλλος. Ξέρεις τι τους είπαν οι πολίτες? Να, αυτό είπαν οι πολίτες. Εμείς θα κάνουμε αυτό που γουστάρουμε. Σε μια πολιτική συνάντηση. Και να σου πω χτες ακόμα ένα κόμμα για να καταλάβεις. Και μιλούσα για αλλαγή. Είχε 100-120 άτομα. Και μιλούσα για αλλαγή. Και κάθομαι και σκέφτομαι ότι που τα 120 άτομα μετά, που τα 120 άτομα που εντιαμέ σε 10 χρόνια τα 100 μπορεί να μην ζουν. Για ποια αλλαγή, σε ποιον απευθύνεται η αλλαγή? Εννοείς ο κόσμος που ήταν μαζεμένος. Ο κόσμος που ήταν μαζεμένος και μέσα στα επόμενα 10 χρόνια παραπάνω έναν Θεός χωρέστον. Σε μνημόσυνα πήγες? Δεν μπορούσε. Λοιπόν, ποια αλλαγή? Για ποιον εξυγχρονισμό μιλούμε? Ναι. Στον κόσμο που απευθύνεσαι, δεν έχει κανέναν που να φέρει την αλλαγή. Και μιλάς για αλλαγή. Το πράγμα γίνεται σχεδόν σε όλα τα κόμματα. Εγώ δεν θέλω ο Φιδίας να φορέσει το κοστούμι του πολιτικού. Εγώ θέλω ο Φιδίας όμως να πάρει αποφάσεις. Να δω γιατί σε ψήφισε ο κόσμος, όχι για να κάνεις γκάλωπ και να ρίχνεις την ευθύνη στον κόσμο. Αυτό, ακούστε με παιδιά. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Ναι, σε τούτο μπορώ να συμφωνήσω μαζί σου. Ναι. Ότι ρε κουμπάρε, κι ας την ευθύνη στα σέρκα σου, γιατί σε ψήφισε ο κόσμος. Εν είναι ανάγκη ότι γίνει τσίνον ή το άλλο. Δαμέ μπορώ να συμφωνήσω μαζί σου. Είναι γιατί θεωρείται επικίνδυνο να αφήνεις τον κόσμο να αποφασίζει. Πριν μου είπατε ότι είναι δημοκρατικό και ότι αποφασίζουν οι πολίτες. Λέω σου, λέγεται, είναι η άμεση δημοκρατία να απευθύνεσαι απευθείας. Όχι, δεν είναι άμεση δημοκρατία, παιδιά. Είναι επίρρηψη ευθυνών. Δηλαδή, θέλετε να ψηφίσω τον Σάβα ή τον Αντρέα. Άρα, πώς θα κατηγορήσεις τον Φιδία να του πεις, φίλε, ήταν λάθος η πολιτική σου απόφαση. Ήταν λάθος η στάση που κράτησες. Να με συμφωνούμε και οι τρεις, νομίζω. Ναι, συμφωνώ. Γι' αυτό σας λέω, διαφωνώ με τα συνεχόμενα γκάλωπ. Είναι εσύ, άνοιξε λαστιχάδικο αύριο. Και θα ρωτάς, θέλετε το κινέζικο, το γερμανικό? Όχι, φίλε μου, εγώ αυτό το προϊόν πουλάω. Αυτό το προϊόν πουλάω. Άρα, αν υπάρχει πρόβλημα και εσένα έχουν πρόβλημα τα λάστιχά σου, η ευθύνη είναι δική μου. Δεν είναι των πελατών. Ναι, αλλά φροντίζω εγώ να σε ενημερώσω σωστά. Και παίρνεις την ευθύνη. Όχι, εγώ να σε ενημερώσω σωστά και θα σου προτείνω κάτι. Αν εσύ αποφασίσεις κάτι άλλο. Δικό σου θέμα. Άλλο, μιλώ για λάστιχα και μιλώ για... Όχι, το ίδιο πράγμα είναι. Αλλά τώρα, γιατί αν αποφασίσει αύριο ο Φιδίας και πεις εγώ προσωπικά έκανα τον γκάλωπ και τον γκάλωπ είναι να ψηφίσω κατά. Εντάξει, λέω εγώ να πιάνω ένα σενάριο. Δεν μπορεί ο Φιδίας κάθε μέρα να πει άλλη γκάλωπ. Επειδή έχουμε τον νόμο να το ψηφίσουμε ναι ή όχι. Εδώ ρωτάει αν θα ψηφίσει την πρόεδρο, ας πούμε. Δηλαδή, ρε φίλε, δεν έχεις δικό σου κριτήριο. Δεν ξέρεις αν αξίζει να την ψηφίσεις. Να το δούμε στην πορεία, ρε φίλε. Τώρα κρίνουμε το μέσα σε ένα μήνα. Ενώ σου λαλούμε κάποια πράγματα. Μπορεί στο μέλλον απλά μπορεί να το κάνουμε για να κάνει engage και τον κόσμο μαζί του. Μπορεί ο κόσμος να... παραπάνω τούτο. Πιστεύω. Ότι είναι παραπάνω για να κάνει engage. Εντάξει, το γεγονός. Όχι ανάγκη, παιδιά, ο Φιδίας είναι ο πιο δημοφιλής. Γράφεις Φιδία, λες Φιδία και το ξέρουν όλοι. Και καλά κάνουν, ξαναλέω. Για μένα το μυστικό ποιο είναι? Εκμεταλλεύσου όλη αυτή τη δημοφιλία. Εκμεταλλεύσου όλη την αγάπη του κόσμου. Γιατί ο κόσμος τον αγαπά. Τον αγαπά. Ναι. Εγώ δεν πολύ, αλλά δεν μπορείς να. Δεν πολύ. Μισό τον θέλω. Όχι, δεν το μισώ. Αστιεύκο, εντάξει. Θα ήθελα πολύ να είχα το μυαλό του. Απλά να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα ότι είναι κλεγμένος ευρωβουλευτής, είναι η τρίτη δύναμη αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Τους έφαγε όλους, έκανε λάχανο. Φίλε, μαζί με κάποιον άνθρωπο λαλούει Λουκάνικο, ρε. Ξέρεις γιατί είναι? Είναι Λουκάνικος. Γι' αυτόν το φάνζω Λουκάνικο. Δεν κατάλαβα. Είναι ο δάσκαλος του, ρε. Ναι, ρε, ξέρω ότι είναι ο δάσκαλος του. Είναι Λουκάνικος. Νίκος Λουκάρε. Και αυτό το λέει Λουκάνικο. Μάλιστα. Λοιπόν, και φεύγεις τώρα από την ηλικία των 24, ενηλικιώθηκες, είσαι μεγάλος. Ναι. Αλλά μην ακούτε κουβέντα για το Χριστοδουλίδη. Είναι top. Ρε φίλε. Φίλε, δεν έχω άποψη.
Γιατί δεν έχεις άποψη? Έχω άποψη, ρε φίλε, ασχολούμαι. Ασχολούμαι, ρε φίλε. Θεωρεί ότι είναι αδιάφορος ο πρόεδρος. Ασχολούμαι. Θεωρείς ότι είναι αδιάφορος ο πρόεδρος? Φίλε, είναι τον θεωρείς τον εγώ ενδιαφέρει. θεωρώ ότι έχει κάνει τόσα πράγματα και αυτά δεν έχουν βγει προς τα έξω. Ίσως, να ξέρω. Έχω 5 πράγματα, ρε φίλε. Τι εννοείς? Η ΆΤΑ, οι επιδοτήσεις, οι αυξήσεις, οι άδειες μητρότητας, πατρότητας. Ίσως τούτα τα καλά που κάνει να μην επικοινωνούνται σωστά και να φτάνουν σε εμάς. Εγώ αυτό πιστεύω. Δεν λέω ότι είναι. Άρα ίσως ο πρόεδρος με παρουσιάζει τη ζωή του, όχι τη ζωή του, δείχνει ότι πάει, έχει ενδιαφέρον, αλλά δεν φτάνει στο να το δούμε εμείς. Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς είμαστε όλοι μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εγώ τον βλέπω παντού, παιδιά. Το ότι είναι παντού και δεν είπε εγώ κλείνομαι για 5 χρόνια στο προεδρικό και θα τα ξαναπούμε το 28 προεκλογικά ή το 27. Πούντο. Για μένα κάτι λέει. Πες Νίκος Χριστοδουλίδης. Περίμενε. Έχει και μια ωραία φωτογραφία. Λοιπόν, εντάξει, όπως και να συρρεφεί. Το θετικό είναι ότι ο Φιδίας σε κατάφερε και εγώ εκείνο που θέλω να γίνει είναι να προχωρήσουμε τουλάχιστον στις βουλευτικές και στις ευρωβουλευτικές εκλογές, να ψηφίζουμε άτομα. Συμφωνώ. Το πράγμα θέλω να αλλάξει, κάτι που θέλω να αλλάξει. Θέλω να ψηφίσω, μπορεί να γουστάρω τον Ανδρέα και εσένα ρε φίλε. Φίλε, ποιο είναι το account του πρόεδρου? Έχει Νίκος Χριστοδουλίδης, έχει 559 followers. Το άλλο ρε φίλε. Και Χριστοδουλίδης 2023, όχι, αυτό είναι το προεδρικό. 5.008. Άμα εγώ ρε φίλε που είμαι συνέχεια παστούν το πράγμα, δεν μπορώ να τον εύρω. Πέμας εσύ ποιον είναι. Πέμας εσύ ποιον είναι. Στο TikTok. Δεν έχω TikTok. Τώρα ήρθα να σου πω Instagram. Ορίστε, Νίκος Χριστοδουλίδης, έχει 25.800. Ορίστε. Έχει μια ωραία φωτογραφία προφίλ. Πόσο είσαι αγορασμένη? Δεν έχει αγορασμένος. Τι είναι, influencer? Θέλω να μιλήσουμε για τους influencer μετά. Εντάξει ρε, περίμενε να φτάσουμε. Αν τελειώσουμε το κομμάτι. Ορίστε ρε, κοίτα. Όλο κάνει δηλώσεις, είναι με κόσμο. Περίμενε ρε, να σου πω τι δεν αρέσει. Τι δεν αρέσει, άντε τώρα να μας πει. Τώρα... Συν ότι στην Ευρώπη έχει πολύ καλό πρόσωπο, καλό όνομα. Ναι, έχει καλό προφίλ. Εντάξει ρε φίλε, θέλω να δεχέσαι και την άλλη άποψη. Δεν τη δέχομαι. Φαίνεται σου στην αντίδραση σου. Καλά ρε, άμα έχω μια άποψη τη στηρίζω μέχρι τέλους. Εντάξει ρε φίλε, αλλά δεν φαντάζεσαι και να απολυθώ αύριο εγώ τώρα. Ακούεις, πρέπει να ακούσεις και την αντίθετη άποψη ρε φίλε. Ορίστε, αγωνίστηκαν λέει. Αντρέα, θα κάνουμε follow το Χριστοδουλίδη να δούμε λίγο πόσο τα πράγματα που βάλει. Φίλε, το μόνο πράγμα μου αρέσει και έτσι πολλά είναι ότι είναι αξιοριστός. Ότι μείνεις και αξιοριστός. Και βγήκε η γυναίκα του και είπε ότι εγώ διαφωνώ με το look, αλλά δική του η απόφαση. Εντάξει ρε φίλε, άκου. Εγώ θεωρώ ότι... Λοιπόν, και ένα λεπτάκι να δω ακόμα κάτι. Για να κλείσουμε και το θέμα Φιδίας, εντάξει. Τούτον που έκαμε ο Φιδίας ρε φίλε, έχει πάρα πολλά καλά, εντάξει. Δεν βλέπω κάτι αρνητικό σε τούτον που καταφέρε. Το γεγονός ότι να ξυπνήσουν πολλά κόμματα, να ξυπνήσουν πολλοί, να αφυπνιστούν και να ξεκινήσουν να επικοινωνούν κοινών που πραγματικά θέλουν. Γιατί το ψεύτικο, να επικοινωνήσεις το ψεύτικο, κοινών που κάνουμε με τα billboards, θεωρώ ότι ήταν η πιο θεϊκή του κίνηση. Που είπε ότι εγώ δεν διαφημίζομαι. Όχι, που είπε ρε φίλε, ας πούμε, πώς πάει και βάλεις, και το πράγμα νιώθουμε το ούλοι ρε φίλε. Πάει άλλος βάλει έναν billboard, γράφει 5, έναν line ας πούμε, εντάξει. Το οποίο συνάδει και ειδικά αν ξέρεις και ποιος είναι εκείνος που βάλει υποψήφιο. Παιδιά, είχαν γεμίσει τόποι με υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους, υποψήφιους αντιδημάρχους, υποψήφιους δημάρχους και υποψήφιους ευρωβουλευτές. Ναι, και λένε με επικεντρόγιας. Ο Νίκος είναι ένας από εσάς. Ο δικός σας Νίκος. Άκου τώρα σλόγκαρ που εμπνεύστηκε ο άλλος. Ναι, ρε φίλε, ή το άλλο για σένα, για τον συνάνθρωπο, με επικεντρώνε εσένα. Θα σε παραδεχτώ, κουμπάρε μου, να σου πω εγώ τώρα πώς θα σε παραδεχτώ. Αν δεν πληρωνόντουσαν δημοτικοί σύμβουλοι και αντιδημάρχοι και έλεγες, εγώ θα βάλω υποψηφιότητα για να προσφέρω στην κοινωνία. Εκεί σου βγάζω το καπέλο με respect και ό,τι ψήφους έχω θα σου δώσω. Φίλε, εγώ τι εμμούχτη δεν πάω. Ορίστε. Έτσι είναι. Είναι μια εικόνα της κοινωνίας μας ο Ανδρέας Πισταλίδης. Και εσύ είσαι μια εικόνα της κοινωνίας, και εγώ είμαι. Ναι, αλλά εγώ τι λέω. Θα σε παραδεχτώ εσένα που λες ότι θες να προσφέρεις, αν το κάνεις αμυστή. Άκουμε. Ναι, να το κάνεις αμυστή, ρε φίλε. Μα ποιος είναι που πάει αμυστή, ρε, μα πού είναι που σχίζει, ρε. Να προσφέρεις στην κοινωνία, δεν κατάλαβα. Καλά, ρε, πιένε στο Ερυθρό Σταυρό. Ποιος θα με ψήφιζε εμένα, ρε. Εμένα όλοι θα θέλαμε το 2 μέτρα κάτω από το χώρο. Αγώ, βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Κλείουμε το Φιδία. Ναι, κλείσω Φιδία. Εντάξει, κλείσαμε το. Φίλε, ο Φιδίας... Φίλε, και που έκαμε για μένα top. Μπράβο του. Και που κατάφερε τσίμησεν τους και καλά τους έκαμε. Εντάξει. Εγώ παρακαλώ να περάσει η οριζόντια ψηφοφορία. Πιστεύω ότι δεν ευρώ σε καμιά σακούλα. Όχι ρε μάρακα, σταμάτησε. Ας έχεις έτσι. Ενός που τους δίνεις στεγνά με τους μισθούς και αυτά. Ναι. Είναι επικίνδυνο. Φίλε, δεν ξέρω. Είπες μου ξανά και πάω εγώ. Και εμένα μου το είπε κάποιος να ξέρει αυτό. Και εσύ είπες μου το εσύ και φορές και δεν νομίζω ρε φίλε. Όχι παιδιά τώρα, μην μιλάμε. Δεν ζούμε στο Τέξας. Φίλε, υπάρχει το Τέξας κάπου. Ναι ρε, αλλά εντάξει, είπαμε. Δεν είναι στην Ευρώπη όμως. Κοίτα, μπορεί να επειδή δεν το συναντούμε συχνά να μην το θεωρούμε. Γιατί προχθές ο Τραμπ
Για τώρα τι να σας πω για αυτό το πράγμα. Δηλαδή... Κάτι ήταν να πω, περίμενε. Ναι, με το αμυστή να πουλαλείς. Ο κάθε άνθρωπος δεν πληρώνεται με χρήμα, πληρώνεται με το χρόνο που βάλει. Στα 40 μου συνειδητοποίησα ότι να θέλω να αγοράσω, ότι να θέλω να επενδύσω, ότι θέλω να πιάσω, είτε να πάω διακοπές κτλ. Και βλέπω ότι είναι 2.000 ευρώ, λέω τώρα ένα χι ποσό, εντάξει, 500 ευρώ να πιάσεις κάτι, ή 100 ευρώ ή 80 ευρώ, εν και κάθομαι και λαλώ, πόση ώρα πρέπει να δουλέψω για να πιάω τα 80 ευρώ από το χρόνο της ζωής μου. Εσύ. Τι. Τι είναι ρε φίλε, αφού τούτον είναι ρε φίλε. Και βάλ' το τρέιλερ. Πιένες για προς το σούπερ μάρκετ ρε φίλε και πέτου ρε, ξέρεις, έλα σου πω, δώσ' μου τα μούχτη γιατί... Αντρέα, δεν αγοράζονται όλα φίλε. Η προσφορά στην κοινωνία πρέπει να γίνεται αμυστή. Θέλεις, βγαίνεις και λες, θέλω να προσφέρω στο δικό μου αμυστή. Πού ρε φίλε, αμυστή. Τι ρε φίλε, να πάει να τι. Μα δεν κολλάει η λέξη προσφέρω, πληρώνομαι. Όταν θες να προσφέρεις... Ενώ ο πρόεδρος του Εκουαδόρ είναι ο μόνος που πληρώνεται. Παιδιά, ρε φίλε, να προσφέρεις να το κάνεις στον για δημοτικό σύμβουλο. Δεν λέω να μην προσφέρεις ρε φίλε. Δημοτικό σύμβουλο, ναι. Πώς το λένε, σχολικός έφορος και αντιδήμαρχος. Θες να προσφέρεις, έχεις αυτό τον καημό να βοηθήσεις τους ανθρώπους. Ποιος ρε, μα πώς βοηθάς ρε. Φίλε, σου υπόσχομαι να σου κάνω το σταυρό μου. Αν έμπαινα ποτέ υποψήφιος εγώ για κάτι τέτοιο, δεν θα παίρνω ούτε 1 ευρώ. Αλλά εμένα εκ του ασφαλούς το λέω δεν θα με ψηφίσει κανένας. Αλλά αν με ψήφιζαν. Αν με ψήφιζαν, δεν θα παίρνω 1 ευρώ. Δεν λέω μαλακίες. Εντάξει. Προσφέρω και πληρώνομαι. Κάθε μέρα μισή 4 ώρες το απόγευμα και να πιένει να καθαρίζεις τα πάρκα. Είπα εγώ θέλω να προσφέρω. Είπα, σαν αυτούς, ο δικός σας Νίκος δίπλα σας, ο δικός σας άνθρωπος. Ποιος είναι ο δικός σας άνθρωπος? Ο Τάσος σας. Λοιπόν, μπορούμε να το φιλιά. Αν το ξαναφάμουν έτσι θα ερχόμουν. Λοιπόν, επειδή πάνε και την κουβέντα, ο Ανδρέας σκέφτεται πολλά σοβαρή μπορεί να φάνε το φίδια. Παιδιά, μη λέμε τώρα τέτοια σταματήσεις. Φίλε, εγώ δεν σκέφτομαι πολλά σοβαρά. Εγώ, επειδή παρακολουθώ τον και βλέπω, χρησιμοποιεί για μένα κάποιες λάθος λέξεις. Δεν ξέρω αν θα με ενοχλούσε ρε φίλε οι 720 ευρωβουλευτές να βρέθηκε σήμερα ένας για να μας παρουσιάσει την ταχυνόπιτα. Κατάλαβες να μπαινώ. Ναι. Δηλαδή μπορούμε να πάμε στα 5άστερα τα ξενοδοχεία και να μείνουμε μούχτιν, business class, ταξιδεύουμε, μπορούμε να φέρουμε όποιους θέλουμε, το έναν το άλλο. Καλά κάνει. Τους έδωσε στεγνά. Ναι. Έλα να δεις τον ψήφισες που βγάζει 15.000 το μήνα και εσύ ζεις με 800 ευρώ. Καλά έκανε. Ρε, εν και λάλλω ότι είναι καλά που έκαμε. Δεν λέω ότι δεν είναι καλά που έκαμε. Λέω ότι αν ήμουν εγώ ευρωβουλευτής και απολάμβανα τα ούλα, θα με ενοχλούσε το ότι ευκήκε τώρα. Ξίδι! Ναι, που μου παίρνεις 15.000 για να μου κάνεις βόλτουλες στις Βρυξέλλες. Ναι, μακάρι να βγω. Φιδίας φίλε, εκεί τον στηρίζω. Ναι. Ελάτε να δείτε κύριοι, ζεις εσύ με 800 και 1.000 ευρώ. Ο κατώτατος μισθός που είναι 900 κάτι. Δεν είπε έτσι, αλλά έμεσα το λέει. Έτσι είπε ότι εσύ είσαι μαλάκα και πιάνεις 800 ευρώ και ο άλλος δεν θα πάει και πιάνει 10.000. Δεν είπε αυτό Φιδίας, δεν λέω αυτό το πράγμα. Είπε, δείτε πόσα παίρνουμε. Φαντάστηκες ο Φιδίας ρε φίλε, το πράγμα να έκαμνε για Cyprus Airways. Να τον προσλαμβάνα στη Cyprus Airways και να λαλούσε πουλάκια μου. Έλα εδώ αεροσυνοδέση που βγάζει 3.000 κάτια. Ταξιεύκω μου χτυμπάμε, μηνίσκουμε παιδιά. Αν και δεν χρειάζεται να μείνουμε σε ξενοδοχείο, μηνίσκαμε 2 νύχτες. Εντάξει, κόπηκαν όμως αυτά στη συνέχεια. Και το επικό ρε φίλε, πρέπει να πάει από τις Βρυξέλλες Στρασβούργο για να ψηφίσω. Τι τέλος έπιε, με ότοστοπ. Ναι, με ότοστοπ. Δεν το είδα. Ναι ρε φίλε. Μαζί με το... ασπράτη μου. Επί με ότοστοπ. Πολύ καλές οι τιμές και υπέροχο breakfast και φαγητό το μεσημέρι από το Εκρού. Λοιπόν, Τάσο, θέλω να προχωρήσουμε μια τσίβα με Τέξας. Ένα που γίνεται προχτές με το Τραμπ. Πες μας λίγο. Παιδιά, πολύ πόπτο μου φάνηκε εμένα αυτό. Ακούγεται ο πυροβολισμός, σκύβει, πιάνει τα αυτή του. Θεωρείς ότι αστημένο. Δεν θέλω να λέω τέτοιες κουβέντες, αλλά... Όχι. Εγώ άκουμε. Έχει κάτι στην Αμερική μόνο έχει κάτι που γίνεται στην Αμερική που είναι στημένο. Δεν ξέρω αλήθεια. Δηλαδή, αν κάποιος... Επειδή είδα NBA και νόμιζα ότι έπαιζα σε ταινία. Ήταν όλα τόσο οργανωμένα,
τόσο καλά δομημένο τόσο καλά δομημένο. Οι αστυνομικοί, οι προπονητές, οι παίχτες, η προθέρμαση, τα breaks, τα παιχνίδια με τον κόσμο, ούλον το show κτλ. Και λέω, κουμπάρε, εμείς πάμε να δούμε αγώνα μπάσκετ και τσακωνόμαστε ακόμα. Και δεν επιτρέπεται και η μετακίνηση. Και νόμιζες ρε φίλε ότι υπήρχε σκηνοθέτης κάπου και γυρίζεται τον ταινία. Και να πεις εσύ... Κάμε με εντύπωση για το τελικός του Wimbledon μετά στην απονομή. Τι. Φίλε, ήταν όπως το έργο. Να στηθούν οι απονομές, ούλοι γραμμοί. Σαν εδώ που μπήκαν μέσα στο γήπεδο μέσα και γίνει χαμός. Μου είπαν ότι τότε στον αγώνα με το ΑΠΟΕΛ με την ΑΕΚ ήτανε. Το τελευταίο πήρε το πρωτάθλημα το ΑΠΟΕΛ. Μου είπαν ότι είχε μπει μέσα ο Πετεβίνος στο γήπεδο και είχε κλείσει η φωνή του που φώναζε στον κόσμο: βγείτε έξω, κάνουμε την απονομή. Αλλά και από εκεί τι να πει. Εγκουλτούρες, αλλά τούτο που γίνεται προχτές με το Τραμπ. Πιστεύεις ότι είχε κάτι μες στο Σερίντα στον Τζεγάμεν έτσι. Εγώ, παιδιά, σας ορκίζω με αυτό σκέφτηκα. Αν δεις House of Cards, δεν θα πιστέψεις τίποτα. Μα πώς. Όλα στημένα. Ναι ρε, μα πώς όμως, αφού κάνει έτσι, δηλαδή αν το δεις κάτω, βάλτε το σχήμα είναι μετά. Κάνει έτσι και ξαφνικά σηκώνεται και κάτι αίματα εδώ. Δηλαδή, εγώ θα κάνω έτσι. Θα είχα πέσει κάτω ξερό, στα σπαρτάραγα θα είχα κάνει. Δηλαδή, σε περνάει ξυστά η σφαίρα και απλά κάνεις έτσι. Ρε φίλε, τι να σου πω, Και σε μια περίοδο που διώκεσαι. Έχεις δίκες. Έχεις καταδικαστεί. Είναι καταδικαστική έρχεται... ακόμα. Έχει δικαστήρια. Έχει... Λοιπόν, έρχεται... Είναι τελείως. Ο Τραμπ. Ναι. Αλλά θέλω να πάμε και λίγο. Ο Biden θεωρώ ότι μπορεί να εκλεγεί και να πεθάνει στην ορκομοσία. Φίλε, ξέχασα να ζω. Το top moment του Biden ήταν που ήταν. Ρε, το top moment του ρε φίλε. Παρουσιάζαν τον Ζελένσκι και είπαν του please welcome President Putin. Και λέει είμαι καλά ας πούμε. Δεν είσαι καλά. Πήγαινε με τη γυναικούλα σου να ζήσεις τα... Και όμως είναι τζαμί. Φίλε, ενώ πλανητάρχης. Ναι. Και απ' την άλλη θα πει κάποιος, καλά, όταν το άλογο γερνάει, ας πούμε, το σκοτώνεις. Όχι, το σκοτώνεις. Απλά πάει σπίτι του. Ενώ πήγαινε σπίτι σου. Δεν μπορείς. Την άλλη φορά χαιρέταγε στον αέρα μόνος του. Είχαν φύγει άλλοι και έκανε έτσι, το θυμάστε. Ναι, ναι. Ή δεν μπορούσε να βρει τα σκαλιά να κατέβει. Υπόθε να βγει, υπόθε να ανέβει. Απ' την άλλη όμως, αυτός είναι ελληνόφιλος, ενώ ο Τραμπ είχε καλά με Ερντογάν και τα σχετικά. Αν με ρωτάς τι μας συμφέρει εμάς, λόκαρε τα F-16, ο Μητσοτάκης πήγε στο Κογκρέσο. Ναι, αλλά επί προεδρίας του Τραμπ δεν είχαμε ούτε έναν... Δεν είχε πόλεμο. Δεν είχε πόλεμο όμως. Εντάξει, είναι μεν τουρκόφιλος, αλλά δεν είχες επιχειρήσεις των Αμερικανών και ξύλωσαν όλα τα στράπεδα. Όλες τις επιχειρήσεις των Αμερικάνων. Εγώ πιστεύω ότι κάτι μου βρωμάει με τον πυροβολισμό. Συζητήσαμε τα στημένα, ας πούμε και με τις επισκέψεις στη Σελήνη. Στο φεγγάρι. Ναι, μαζί μου το αναφέρες, ναι. Είναι στημένα ρε φίλε. Εγώ πιστεύω ότι είναι στημένα. Ούλα τα πράγματα. Ξένα που συζητήσαμε έτσι, to cut the long story short. Τι ώρα που τα λέει τα ξένα ρε φίλε. Έχει που το, ναι, είμαι πολύ ξενόφιλος. Long story short. Έχει να επισκεφτεί πύραυλος ρε φίλε με αστροναύτες στο φεγγάρι. Η τελευταία επισκέψη ήταν το 1972. Μετά από το 1972 δεν έχει ξαναπάει άνθρωπος στο φεγγάρι. Προσελήνωση. Και άλλη Ανδρέας, η απορία του είναι γιατί. Και εγώ λέω ότι εάν όντως υπήρχε τούτη περίπτωση, εγώ τι είπα ρε φίλε, ότι υπάρχει περίπτωση όντως να μην πιέν ποτέ κανένας. Μα να είναι blue screen. Κανένας ρε φίλε, ναι, να μην πιέν ποτέ κανένας, πού ξέρεις. Ωραία, Αντρέα, είπαμε. Περίμενε ρε φίλε, το 1972 ως το 2024 εντάξει, το μάθαμε προφανώς. Περίμενε ρε φίλε. Έπρεπε σήμερα μέσα σε 6 ώρες να μπορούσε να προσγειωθεί στο φεγγάρι. Λέω τώρα. Εντάξει, όχι 6 ώρες. Ήταν 14-15 ώρες νομίζω. Εντάξει, είναι και δίπλα. Ναι ρε. Πιστεύω, ακράδαντα το που σου λέω, ότι είναι όλα στημένα. Και ότι είναι fake. Και ότι είναι fake. Φίλε, είπαν το προχτές, εντάξει, θα το ρε φίλε, πρέπει να ψάξουμε λίγο να το... Πώς θα το ψάξουμε. Καλά ρε, το 72, εσένα ότι σου ταΐζαν στην Κύπρο το 68 sorry, θα το έτρωες. Είμαι γεννηθής το 85. Ή σε οπουδήποτε άλλο στον κόσμο. Κοντά στην ίδια δεκαετία. Με τηλεοράσεις, τουλάχιστον στην Κύπρο, ρε φίλε. Γενικότερα όμως. Αλλά και σε... Τότε... Να σας πω κάτι, εμένα μου αρέσει να το τρώω το κουτόχορτο, ας πούμε. Μ' αρέσει να δέχομαι αυτό που ακόμα με βολεύει, ρε παιδί μου. Δεν κάτσω εγώ τώρα να σκεφτώ. Θυμάστε την εποχή των εμβολίων, ρε παιδιά.
Τσακώθηκαν οικογένειες, χώρισαν ζευγάρια. Ανεμβολιασμένοι. Πήγαινε ο άλλος, του λέγε ο πατέρας του στο σπίτι, φύγε, δεν θα έρθει σαν δεν εμβολιαστής. Τσακώθηκαν οικογένειες, χωρίσαν περιουσιακά. Σήμερα ποια είναι αντιμετώπιση? Το ξεχάσαμε σαν να μην υπήρξε. Δηλαδή, εγώ τι είπα? Να σας πω τι είπα εγώ. Πρόβατο. Θες να κάνω τις 3 δόσεις και να κυκλοφορώ ελεύθερος και να είμαι καλά? Να κάνω τις 3 δόσεις. Σήκημα, άντε γεια. Α, κάτσω εγώ τώρα, τσακώνομαι με τον καθέναν ή να μου λένε εμένα. Ναι, εγώ κυκλοφορώ. Ψευτικό. Όχι ψευτικό. Το μόνο που με ενοχλούσε είναι που έδιναν ταυτότητα, αρκουμπάρε. Με ενοχλούσε πολύ αυτό. Και που πήγαινε στην καφετέρια, α πούμε, στο μόλ και έλεγε φέρει ταυτότητα. Αλλά απ' την άλλη, γιατί δεν δίνει το τηλέφωνο στο ΑΜΕΓΑ που πα? Είναι ρε φίλε. Ή στο άλλο που πα και ψωνίζει, σου λέει φέρε μου. Εντάξει, λίγο τα προσωπικά δεδομένα. Τα προσωπικά δεδομένα. Λίγο η φάση με τα προσωπικά δεδομένα είναι λίγο περίεργη. Ποια δεν σου λέει. Όλα είναι περίεργη, ρε φίλε. Δεν έχει προσωπικά δεδομένα. Σίγουρα δεν έχει προσωπικά. Εμένα μου πε, κάνει τα 3 εμβόλια να κυκλοφορεί έξω. Τώρα να μου βγάλει που είναι το διαφήμιση τη Pfizer. Μην είναι. Ιδίω τη Pfizer. Ναι, τέλο πάντων. Εντάξει, ρε φίλε. Εγώ το που βλέπω είναι ότι και ο Τραμπ θεωρείται influencer. Και ο Elon Musk εννοώ, ρε φίλε, επειδή ένα post τους, ένα ποστάρισμα. Μου λες αυτή τη λέξη, ρε Σάβα. Ρε φίλε, θέλω να πάμε στο επόμενο θέμα για τους influencers. Influencer, ρε φίλε. Influencer. Ρε, μα είσαι και awards στην Κύπρο, αλλά σταματήσα, γιατί... Βραβεύονταν οι... Είχε βραβεία, ναι. Ναι, είχε βραβεία. 2 χρόνια που τα έκαναν πριν το COVID, νομίζω, και σταματήσα. Anyway, ο λόγος που το λέω, ρε φίλε, εντάξει. Γιατί σε έναν από τα βίντεο του Φιδία και ένα θέμα που νομίζω που τον BBC που επέχτηκε, τα είχα ότι ας πούμε ο Φιδίας άνοιξε λαλή το δρόμο για να κυριαρχήσουν οι YouTubers και οι influencers να έχουν επιρροή και να πάρουν τις θέσεις που παίρνουν αποφάσεις. Επειδή σκέφτεται ένας άνθρωπος YouTuber, κατάφερε, εγώ λέω hacker το σύστημα, εμπήκε, ευκήγε μπροστά. Και ήταν μια ευλογία πορεία του παρουσιαστή. Εν το έρα που να μπουν τώρα οι influencers και να πιάνουν τις ψήφους, να βγουν μπροστά, να πιάνουν το βήμα ήδη και να μπορούν να εκπροσωπούν τον κόσμο. Ο Φιδίας για μένα δεν είναι απλά influencer. Ο Φιδίας έχει άποψη. Πράγματα, ρε φίλε. Έχει πίσω του παρελθόν. Και έδειξε πείσμα. Δεν κάθεται να μου έχει ένα λογαριασμό στο Instagram που το ανοίγεις και είναι σήμερα σας χαρίζω φρούτα, αύριο σας χαρίζω ψυγεία, μετά καφέ. Περίμενε. Μιλάς εσύ τώρα που χτες διαφήμισες βαλίτσα. Να σας πω γιατί διαφήμισα βαλίτσα. Ήταν αγκαλιά με τη βαλίτσα. Αλήθεια. Δεν βαλίτσα. Μου έδωσα μια βαλίτσα. Ταξιδιωτική. Φίλε, να σου πω. Πόσους followers έπιασες? 1000 παιδιά. 1000 άτομα με ακολούθησαν. Σας παρακαλώ, μείνετε. Μην φύγετε. Για να κερδίσουν μια βαλίτσα. Και λέω, φίλε, τώρα κατάλαβα γιατί όλοι. Να πω να δω. Ναι. Να μας δείξει ο ίδιος, το account του, ρε. Να, παιδιά, δεν σας λέω. Έχω σε follow. Έχεις, ναι. Και λέω, τώρα κατάλαβα γιατί ξυπνάνε οι άλλοι και κοιμούνται και μοιράζονται με εκείνο που κατουράνε στο Instagram σε story, ρε φίλε. Αλλά ξέρεις τι λέω απ' την άλλη. Ποιος ρε φίλε, 6.500 followers. 6.700. Δεν είμαι αδερφός του Λουί Πατσαλίδη, εγώ επίσημος. Έκαμε με giveaway ο Λουίς. Θυμάσαι που ήμασταν στο Αλμύρα. Ναι, 1.500. Μα από το giveaway. Και δεν θα σου πω εγώ τι έκανε. Λουί, πώς είμαι, έφτασε αυτό. Ανέβηκα, έφτασα 10.000 και γυρότανε και μέτραγε. Και θα μου το παίξει εμένα τώρα. Μεγάλο influencer. Ναι, ρε, περίμενε, επειδή ξεκίνησε να λύσει καριέρα του influencer. Να σας πω τι θέλω να πω. Εσύ πρόκειται μας διαφήμισεις μια βαλίτσα. Να σας πω γιατί το έκανα. Πρώτα απ' όλα γιατί ποτέ κανείς δεν με προσέγγισε να δώσω δώρο. Θα ξεκινήσουμε από τα βασικά. Και εμφανίστηκε ένα σας μου λέει: θες να διαφημίσεις τη βαλίτσα? Λέω βεβαίως. Λόγω της παρουσίας του στο ράδιο. Εμπούτσα που ήρθε η πράσινη λογική. Μέσω ραδίου, ναι, μέσω από σφαίρα. Λοιπόν, και το βλέπω, παιδιά, και μέσα σε μια εβδομάδα είχα 1000 follows. Δεν ξασυμβεί. Το έχω τόσα χρόνια το Instagram. Ποιο είναι το θέμα μου τώρα όμως? Αύριο τι να διαφημίσεις? Τίποτα. Τι? Είναι ωραίο. Κρέμεται δε κόνσεπτ. Κραεί βαλίτσα από ασκαλιά κάτω και κάνει έτσι. Που την ανεμόσκαλα. Μα να πω θέλεις να δεις. Όχι να σου πω γιατί το έκανα. Επειδή φύσαγε μου παίρνε τεφράτζα από εδώ μου την πήγαινε παραπέρα και το έκανα έτσι για να μην φαίνεται. Μα τι σου έχω, ένα δώρο για σένα. Λέει και ο Οικονομόπουλος. Ναι, αν έλαλες πάμε ήταν ένα Οικονομόπουλος μαζί με Ξαθήντη. Να πω ρε παιδιά. Εγώ το έκανα πραγματικά σαν πείραμα. Δηλαδή να δω τι συμβαίνει. Όντως είναι 2.597 comments. Και όλοι φάνε το θέλω τι έγραφαν από κάτω. Έκανα mention άλλους. Και δεν έχω έναν ψεύτικο ρε. Όλοι είναι αληθινοί. Εντάξει, δεν είπα να έχεις ψεύτικο. Όχι στο λέω, γιατί ο άλλος μου λανσάρει 50 και 60 χιλιάδες. Καλά, εντάξει, η Ειρήνη δαμέ, εσύ έκαμε σου 15 comments και... Τι φταίω εγώ ρε εσύ. Ναι ρε, θέλω να σου πω. Αν διαιρέσουμε δια 15, 300. Δεν πάει έτσι, άντε. Τουλάχιστον εγώ
Βλέπεις, μ' ακολουθεί η Βύση, μ' ακολουθεί ο Αλλιώς, η Σκορδά, ο Λιάγκας. Έκαμε σου κόμμενη Βύση. Όχι, είπαμε, εντάξει. Είπαμε. Η Βύση τάκ τον Καρβέλα μου κάτω. Είναι unofficial. Όταν φτιάχτηκε το Instagram, παιδιά, ήταν για να μοιράζεις. Έκαμε το follow. Ποιος? Η Βύση. Μα τελικά διάσημος ρε. Περίμενα εδώ. Ποιον άλλο θα πατήσει τώρα? Λιάγκας. Μα τσακώθηκες με ο Λιάγκα. Τα ξαβρήκαμε. Ναι. Με ποιον είναι τσακωδί ο Λιάγκας? Σωστό και αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να τσακωδί είναι αυτό. 952 κάνει follow και ο ένας εν τούτος. Σκεφτού πόσο ξεπετάμα. Λοιπόν, άιστο να μας πήρε φίλε, γιατί νομίζω ότι λίγο αρνητική άποψη του για τους influencers. Δεν είμαι αρνητική, να σου πω γιατί. Για τους influencers. Να σου πω. Φτιάχτηκε το Instagram για να ανεβάζουμε φωτογραφίες. Ήταν αρχικά ρε φίλε. Μπορώ να πω την άποψή μου. Ήταν αρχικά. Άφησε το ρε φίλε, αφού το είσαι λίγο παλαιολιθικός. Λοιπόν, δείξε τις διακοπές σου, δείξε τι ώρα περνάς, δείξε τη γυναίκα σου, δείξε το παιδί σου κομμάτια, IKEA. Ένα χέρι, ένα πόδι, ένα έτσι, ένα αλλιώς. Και αστερούθια και καρδούλες στο πέρα. Κάντο. Για μένα, βασικά, ή ανέβασέ το ή μην το ανεβάζεις. Ένα από τα δύο. Ναι, συμφωνούμε. Και εγώ τα βαφτιστήρια μου έχω κάποιες φωτογραφίες που μου έβαζε κουμπάρα μου τις καρδούλες και τα ανέβαζα. Εντάξει, δεν ήταν δικά μου παιδιά. Λοιπόν, δεν μπορώ αυτό το πράγμα όλοι οι influencer, σήμερα ψυγείο, αύριο καταψύκτη, μεθαύριο καφέ από το εκρού, μπλα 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 και περίμενε και μούχτη διακοπές. Και θα με πείσει τώρα εμένα ο Χ. Ανδρέας Πατσαλίδης που πήγε μούχτη. Δανείστηκα τώρα για να μην χρησιμοποιήσω άλλο. Όχι, ρε φίλε, ξέρουμε πολλούς. Που πήγε μούχτη στο ξενοδοχείο σε 5 του Πρωταρά, 2 της Πάφου, 1 της Λεμεσού, που μου δείχνει την πισίνα, τον τζακούζι και τα χαμάμ, ότι μπορεί σε μένα να με πείσεις να διαθέσω 500 ευρώ για να μείνω εκεί που πήγε η μούχτη. Ναι, λεπτό, και αν θέλεις να το περίμενε. Είναι άλλο να χρησιμοποιήσεις το Instagram. Είναι άλλο να χρησιμοποιήσεις το Instagram για να βγάλεις λεφτά. Που το θεωρώ σωστό επαγγελματικό με τιμολόγιο, να γράφει από πάνω επιπληρωμή όπως κάνει η Άντρια Κυριάκου. Να τελειώσω ένα λεπτό δικό μου. Όπως κάνει η Άντρια Κυριάκου, που νομίζω ότι είναι από τις λίγες, επιπληρωμή, διαφήμιση επιπληρωμή με τιμολόγια και αποδείξεις και όλα. Και όχι να μου κάνεις τη χάη ζωή μούχτη, να μου πηγαίνεις να ζεις στα πεντάστερα, να μου λες ελάτε είναι γαμάτο και να μην με ρωτάς εμένα αν μπορώ να το κάνω. Δηλαδή δεν το κάνεις γιατί θα πληρωθείς να ταΐσεις το παιδί σου, το κάνεις για να μου κάνεις χάη ζωή. Και αν βγεις έξω, πας και τρως Μακντονίλα. Δεν θα φας το εστιατόριο γιατί το πληρώνεις εσύ. Καταλαβες? Περίμενε. Πριν να πει ο Ανδρέας. Ναι. Ήδρωσα τώρα. Εντάξει, εν υπάρχει όμως η προσφορά. Ποια προσφορά? Δεν μου κάμε τώρα ρε. Είχα να κάνω αέρα αλλά δεν μου βγήκε. Ένα λεπτό ρε φίλε. Που τη στιγμή που έρχεται ένα ξενοδοχείο. Ναι ρε. Τούτο ειδικά κάνεις αέρα. Που τη στιγμή που έρχεται ένα ξενοδοχείο. Και κάνεις σου το offer όπως σου έκαναν εσένα τη βαλίτσα. Θα το χρησιμοποιήσεις, δεν το θεωρείς λογικό να το κάνει ο άλλος. Λέω μια θέση τώρα. Αν το κάνεις μια φορά να το κατανοήσω γιατί έχεις ανάγκη σαν άνθρωπος. Καλά ρε, αν έρθουν 5 ξενοδοχεία και κάνουν μου offer, έλα να μείνεις. Περίμενε, έλα να μείνεις ρε φίλε. Και να με διαφημίσεις. Μαλάκα οι μισοί παίρνουν μόνοι τους και ζητάνε. Εγώ ξέρω άνθρωπο που πήγε σε καλοκαιρινό μαγαζί στον Πρωταρά και είπε ελάτε να σας κάνω story, μην με βάλετε να πληρώσω είσοδο. Αυτό. Άντεχεσαι με τώρα. Αυτό. Αξιοπρέπεια μηδέν φίλε. Δεν έχω λεφτά, δεν θα βγω από το σπίτι ρε. Άρα υπάρχει ρε φίλε, υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνεις το πράγμα. Λοιπόν, κάποιος πάει και ζητάει. Όταν 1, 2, 3, 4. Ναι. Θα πάρουμε καταρχάς το market, το κυπριακό market. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι. Για τα κυπριακά δεδομένα, κάποιος ο οποίος θεωρείται influencer, ρε φίλε. Ποιος Κύπρος είσαι παραπάνω followers? Ο Λούις, ο Χριστιανός, Φιδίας. Ευρυπίδου. Φιδίας. Έχει αρκετούς ρε φίλε που έχουν αρκετούς followers. Φιδίας είναι προχτές που δεν έφτιαξε 95.000. Περίμενε ρε φίλε, περίμενε. Είναι το market πόσο μεγάλο είναι και αν μπορεί να αντέξει τόσους. Διότι ρε φίλε, τούτον που είπες πριν, έχει έναν αριθμό πληθυσμού. Γιατί εγώ έχω μια εταιρεία, έχω το καφέ μου ρε φίλε. Και θέλω να χρησιμοποιήσω έναν influencer να έρθει να μου διαφημίσει το καφέ μου. Είναι που κάνω, βρίσκω δυο που πιστεύω ότι να με βοηθήσουν. Μάλιστα. Να μου στείλουν το price list τους. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει ρε φίλε, συνήθως υπάρχει. Λοιπόν, και βρίσκομαι τα. Τούτος, και κάνω μια συνεργασία για 1 μήνα. Μετά από 1 μήνα που να λήξει η συνεργασία μας, να πάει να διαφημίσει έναν άλλο καφέ. Ναι. Και πού καταλήγω, επειδή και αν δεν είναι καφέ, ένα σφουγγαρίστρα, δεν είναι σφουγγαρίστρα, ένα ξενοδοχείο, αν δεν είναι ξενοδοχείο, έχασε ήδη το value που ήθελα να μου δω και εμένα,
σαν ταυτότητα. Ναι. Και αν είσαι με έναν πουλανό. Ναι. Δεν μπορώ ρε φίλε να κάνω πέμω έναν influencer που μπορείς να το συνδέσεις με έναν brand στην Κύπρο. Υπάρχει. Ο αδερφός σου είναι. Και όχι επειδή είναι αδερφός και τον αγαπώ. Είναι ρε φίλε, να μου διαφημίζει ο Λουίς. Και αμάξι έχει διαφημίσει. Και... Ρε φίλε, εσύ μπορείς να συνδέσεις, σου λέω. Εγώ έχω έναν που μπορώ να σου πω και να πω και το όνομα. Δεν ξέρω που θες να το πας. Δεν μπορείς να συνδέσεις γιατί όλοι είναι σούπερ μάρκετ. Ναι. Διαφημίζω από σόβρακα μέχρι ψυγείο, από αυτοκίνητο μέχρι αυτό. Δηλαδή θα μπορούσε να λάλες άντρες πι ρε φίλε και να έξερες ότι άντρες πι είναι ο ambassador του brand εδώ και 5 χρόνια. Δεν υπάρχει, όχι. Έχουν συνεργασία, πληρώνουμε βιοποριστικά για να επιβιώσω. Όπως είναι ο Ρουβάς με το αυτοκίνητο, ας πούμε. Δεν ξέρω εδώ. Ο Ρουβάς είχε συγκεκριμένη συμφωνία με εταιρεία αυτοκινήτων μεγάλη πολυτελή στην Ελλάδα. Μα πιστεύω ότι έχει Κυπραίους που έχουν long term. Πέ μου, σύνδεσμο έναν influencer μαζί με έναν brand. Εγώ ξέρω. Σύνδεσέ μου. Εγώ μπορώ να σου πω. Πέ μου το. Φίλε, εγώ ξέρω ότι κάνουμε συγκεκριμένα. Αλλά είδα και πολλούς ρε φίλε που κάνουν πάρα πολλά. Φίλε, δεν είναι συγκεκριμένα πάρα πολλά πάλι ρε φίλε. Αυτοί θα σου πούνε. Τούτο λέω. Εγώ σου μιλώ, Λούις Πατσαλίδη είναι σκάφε. Ναι. Τελεία. Συμφωνείς? Έχει κάτι άλλο να έρθω σου? Όχι ρε φίλε. Εντάξει ρε, μπορεί να κάνει και ένα αμάξι. Ναι ρε, εντάξει ρε. Ο Λούις, παιδιά, ένα λεπτό. Ο Λούις δεν θα ανεβάσει ρε μαλάκα χριστουγεννιάτικο δέντρο δίπλα στο παιδί του για να γλιτώσει τα 250 ευρώ. Δεν έχουν έλεος ρε φίλε. Δεν έχουν έλεος. Είναι ένα ποινό και κάνω μια δουλειά ή όχι ποινό, να μην είμαι ακραίος. Φίλε, εγώ είμαι ambassador του για τη Falcon. Λέω τώρα. Κάνουμε συνεργασία μαζί μου. Αντρέα μου, ξέρεις να κάνουμε δύο διαφημιστικές. Άκου πώς πάει. 2 διαφημιστικές καμπάνιες. Θα οδηγάς αυτοκίνητο. Θέλουμε σε να είσαι το role model της Falcon. Θα έρχεσαι να μας διαφημίσεις τις παρουσιάσεις μας. Ναι. Αφού γίνονται ούτε παρουσιάσεις, ούτε διαφημιστικά σποτ, τηλεοπτικά πλέον. Ούτε το έναν ούτε το άλλο. Παραγωγές είναι πάρα πολλά λίγες στην Κύπρο. Έρχεται το καλοκαίρι και γεμίζει το timeline σου του Instagram με τις μούχτη διακοπές κάποιον. Εμένα αυτό δεν είναι ότι ζηλεύω. Μπορείς να σκεφτείς έναν Κυπρό influencer του ΟΠΑΠ. Λέω τώρα ένα παράδειγμα. Όχι. Της Peugeot στην Κύπρο. Όχι. Ναι, αλλά αυτό που θέλω, εγώ αυτό που λέω είναι ότι από τη στιγμή που υπάρχει τούτον πρόσφορα... το πράγμα είναι influencer. Δεν υπάρχει προσφορά, υπάρχει ζήτηση. Ζητούν οι πλήστοι για να μην είμαι αφοριστικός. Ναι, αλλά όταν υπάρχει προσφορά ρε φίλε, εντάξει, έτσι ζήτηση. Αν έρχεται ο επιχειρηματίας και ξοδεύει τα λεφτά του σε έναν influencer, σε 4 influencer, σε 10 influencer για το προϊόν του, γιατί η βαλίτσα και διαφημιστεί μόνο εσύ. Είναι άλλοι 10. Καταλαβες. Άρα, αν έρθει ο επιχειρηματίας ρε φίλε και προσφέρει τον το πράγμα, δηλαδή σε εσένα, σε άλλο 10 influencers, λέω εγώ σε εισαγωγικά, εντάξει. Τότε ρε φίλε, εγώ είναι και άδικό τους που το κάνω. Εσύ δεν μπορεί να παραξηλώνεις. Εγώ Σάβα μου δεν θα δεχτώ να πάω να μου χαρίσει ο Ανδρέας διαμονή 2 μέρες στον Πρωταρά. Και η έννοια μου να είναι δείξε τη χέστρα, δείξε το μπάνιο, κάνε traveling μες στο δωμάτιο, πήγαινε στον Μπουρνούζι, δείξε το χάμα με αγκούρια στη μάπα. Σηκώθη το πρώην και δείξε μας τα πόδια. Ναι, ρε κουμπάρε, θέλεις να μου χαρίσεις, ακριβώς, θες να μου χαρίσεις 2 μέρες να πάω να μείνω. Εκαματώ. Το κάνες? Που μόνος μου. Θες να μου χαρίσεις. Δεν πληρώθηκα. Και έχω προχθές παιδιά που πήγα και έσκασα 400 ευρώ για 2 μέρες, όχι τα κλαίω. Τώρα είμαι έτσι. Θα σου δώσουμε δίπλα δανεικά. Ενώ το χάρηκα όμως, φίλε, ανέβαζα τις φωτογραφίες και προφανώς δεν έκανα tag. 11. Πάντα το πράγμα. Ναι. Πάντα. Μόνο στον Ανδρέα συμβαίνει αυτό. Κανένας άλλος δεν κοιτάει το κινητό του 11 και 11. Λοιπόν, και η έννοια τους είναι αντί να ξεκουραστούν με το αγόρι τους, με την κοπέλα τους, με τη μάνα τους, με τον πατέρα τους. Όχι, τώρα πρέπει να κάνω γιατί η συμφωνία είναι 5 stories, 2 post. Αυτό. Δείξε τη χέστρα. Πατάς στο καζανάκι. Α, τι ωραία κυλάει το νερό μέσα στη χέστρα. Ρε μάκα. Σου δίνει ο άλλος τη διαμονή. Να τη χαρείς ρε φίλε. Να τη χαρείς για πάρτι σου και βγάλε 2 stories που είμαι έξω και τι ωραία περνώ και κανεί. Λοιπόν, αλλά εμένα που δεν έχω να διαθέσω 500 ευρώ το βράδυ. Ένα παράδειγμα που μου έτυχε εγώ που πριν, δεν έχω. Τώρα θα πεις. 1,5 μήνα. Εγώ που δεν έχω 500 ευρώ να διαθέσω το βράδυ, γιατί δεν έχω να τα διαθέσω για το βράδυ, ή 300 ευρώ το βράδυ. Απλά τώρα είναι ειδική περίπτωση και τα άσκασα. Λοιπόν, εμένα μου δημιουργεί ψυχολογικά. Λοιπόν. Ήμουνα σε ένα ξενοδοχείο στην Πάφο. Πολύ θυμωμένο σήμερα. Άκου. Ένα ξενοδοχείο στην Πάφο. Ξέρω που πήγες. Ναι, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Όχι, καινούριο. Σε μπουτίκ. Μπουτίκ χοτέλ. Ναι. Είχα μια δουλειά και τα λοιπά. Λοιπόν, έκλεισες σου επίσης κανονικά. Ναι, βεβαίως.
Λοιπόν, δεν ξέρει κανένας ότι πήγα να μείνω για μέρα, φίλε. Είναι κόκκινη το Ανδρέας Ποτσαλίδης. Και όταν έφευκα, επειδή είχα ακόμα μια δουλειά στην Παφών τον επόμενο μήνα, είπα ρε κομπέρα, αφού κάνω check-in να πληρώσω, γιατί δεν ρωτάω να μου κρατήσουν και την ημερομηνία την επόμενη. Και μου λένε, ξέρεις, έχει μόνο αυτά τα δύο διαθέσιμα στυλ δωματίων. Λέω, εντάξει, πόσα είναι, μου λέει είναι 280 το ένα και 320 το άλλο. Εστιλομάθηκασα ρε φίλε κατά πια να κοζαβά και είπα της όχι, άσε με να το δω και τα λοιπά. Και είναι το ξενοδοχείο που είναι 300 ευρώ average τη νύχτα ρε φίλε. Διαφημίζαν το την ίδια περίοδο που ήμουν για μέ, χωρίς να το είδα διάφορα stories, άτομα τα οποία οι followers τους δεν υπάρχει ούτε ένα στο 3 εκατομμύριο να διαθέσουν 300 ευρώ για να πάνε να μείνουν στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο. Άρα φτάνω σε εδώ που είπε ο Τάσος. Ότι μπορεί να ζητήθηκε είτε από τους ίδιους να πάνε να το διαφημίσουν. Να ζητήσαν ήδη οι influencers. Να ζητήσαν ήδη οι influencers να πάνε να το διαφημίσουν. Ή αν ήρθε και αντίστροφα η πρόταση ρε φίλε, έκαμε λάθος για μένα επιλογή των ξενοδοχείων influencers. Εντάξει, ρε, να πω και στο άτομο που αναλαμβάνει ο marketing. Ρε φίλε, σου λέω εγώ, έκαμε λάθος επιλογή influencers. Γιατί για να πάει ρε φίλε κάποιος να μείνει σε αυτό το ξενοδοχείο πρέπει να διαθέσει ένα χιποσό ρε φίλε. Δεν κοιτούν οι διαφημιστικές και αυτοί ποιοτικά χαρακτηριστικά των influencers ή των ανθρώπων που έχουν, των micro-influencers, ας πούμε, που λένε που έχουν 6, 7, 10 χιλιάδες, ας πούμε. Δες τα ποιοτικά σου. Μπαίνει ο άλλος, κάνει τις υπερχλιδάτες διακοπές και μπαίνει στους ακολούθους Abdul Duk. 1, 2, 3, 5, 4. Ρε μάνα, δεν τα βλέπεις και του δίνεις διαμονή των 1.000 ευρώ και μου κάνει τη χάη ζωή ο τίποτας. Δεν βλέπεις, ας πούμε, ότι επί της ουσίας του το δίνεις για να κάνει αυτό στη χλίδα του, να κάνει αυτό στη ζωή του. Είπα σου το και πριν να σου πω και τώρα, θεωρώ ότι έγκρινουν σωστά, αλλά προσφέρεται επί στιγμή μου που το προσφέρω, ρε φίλε, κάποιος να πάω πιάει. Να πάει να πιάσει την προσφορά. Ναι ρε, εννοείται. Εντάξει, ναι, και εγώ είναι και αδικός. Αλλά μόνο ξοκιάζεις, δεν και πιάνεις. Και μου χτύν να πας να μείνεις ρε φίλε σε ξενοδοχείο, να ξοθιάσεις πάλι, είναι η πεζίνα σου, είναι το ένα σου, είναι το άλλο σου και ριάλια θα πιάσεις. Και έρχεται 20 του μήνα και βαστάς ριάλια, αλλά είσαι influencer. Εν τω που κάνουν οι διαφημιστικές, barter. Είναι ωραίο. Εντάξει, και κάποιους που πληρώνονται για να πάνε, δηλαδή και πάνε και πληρώνουν. Αλλά εντάξει, η άποψη μου πρέπει να μπει ένα έλεος, παιδιά. Δηλαδή. Ήδη ξεκίνησε ρε φίλε και ένα φορολο... Ποιος δεν φορολογεί, ποιος πληρώνει. Να ξεκινήσει ρε φίλε. Πόσα, πες, να σου ανοίξω εγώ 15 account, ποιο γράφει επιπληρωμή. Δεν είπα ότι γίνεται τώρα. Θα σου πούνε, μα εγώ δεν πήρα λεφτά. Απλά μου έδωσε καφέ το εκρού και εγώ το διαφήμισα. Καταλαβες, δεν πήρα λεφτά. Αυτή θα είναι η καραμέλα που θα χρησιμοποιούν. Ναι, αλλά να πω και ρε φίλε στην κυβέρνηση, θα σου νομοθετήσει τούν τη δουλειά ρε φίλε. Τούν το πράγμα που κάνεις. Δεν είναι να πω και σε σένα να είσαι σωστός. Ρε φίλε, το να είσαι σωστός ή λάθος είναι υποκειμενικό. Εγκρίνεις εσύ αν είναι σωστό ή λάθος, ή ηθικό ή ανήθικο τον που κάνει κάποιος. Το θέμα είναι να το κάνεις γιατί πληρώνεις τις υποχρεώσεις σου και παίρνεις το μισθό, το ποσό που σου αναλογεί. Όχι για να μου κάνεις εμένα σοου. Και σου είπα το απλό παράδειγμα του τύπου που το ξέρουμε όλοι και είναι άλλοι 3-4 σαν αυτόν που πάνε στα μαγαζιά. Κέρασέ μας το τέτοιο και θα ανεβάσω εγώ φωτογραφία. Να μου πεις μετά, δεν ξέρω ποιος. Εσύ κατάλαβες ποιος είναι. Ναι. Δεν ξέρω, να μου πεις μετά. Ή υπάρχει ένας άλλος λέει να μπω τσάμπα στο μαγαζί, θα σου ανεβάσω story, δεν έχει κανονίσει με καμία παρέα και αν βρει γνωστό χώνεται σε τραπέζια. Πίνει, κάνει τσάμπα, ανεβάζει φωτογραφίες στον πρώτο κεντρικό στη Βύση, ας πούμε, και φεύγει. Εντάξει, ρωτά. Και αυτός έχει πολλούς influencers. Θα μου πεις γιατί δεν λες όνομα. Γιατί να γίνω εγώ κακός και να τσακώνομαι πάλι και να λένε ο άχρηστος, ο Τάσος κομπλεξικός. Κακός είσαι. Όχι, δεν είμαι κακός. Ήρθες με νεύρα. Όχι, είναι η πρώτη φορά που κάποιος με αφήνει να τα πω. Ναι. Ανδρέα, θα το κάνουμε το βήμα. Εγώ νομίζω ότι μπορεί να είναι λάθος ο τρόπος που τα λέω. Αλλά θεωρώ ότι πολλοί άνθρωποι σκέφτονται το ίδιο με μένα. Δεν είναι ότι ζηλεύω τους ανθρώπους που κάνουν. Να σου πω, δεν είναι ότι ζηλεύω τους ανθρώπους που κάνουν αυτή τη ζωή. Να είναι καλά οι άνθρωποι να το κάνουν. Αλλά μην το κάνεις. Επιδεικτικά εννοείς. Ναι. Δηλαδή και εγώ πήγα σε ένα ωραίο μπουτίκ χοτέλ και ανέβασα την πισίνα, ανέβασα το ένα, ανέβασα το άλλο. Αλλά εγώ έχω μια φορά το χρόνο τα λεφτά να διαθέσω για αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να το κάνω εβδομαδιαίως
και να προσπαθήσει να με πείσει ότι μπορώ να πάω στο Camp George, ας πούμε, να πληρώσω τόσα λεφτά όσα έχει. Δεν μπορώ να τα πληρώσω. Εντάξει, ρε φίλε. Δεν μπορώ. Ήδη ευκήκαν και μελέτες ότι αν βασιστείς στο τι σήμερα βλέπεις. Το Σαββατοκυριακό θωρώ έναν Κύπριο influencer πάει σε το ξενοδοχείο. Το άλλο Σαββατοκυριακό πάει στο άλλο και διαφημίζει το με τον ίδιο τρόπο. Έχασε το value για μένα, ρε φίλε. Αφού κάνεις το ψεύτικα. Κάνουν το ψεύτικα, ρε φίλε, ή εν μικρό το ποσοστό φίλε, που το παρακολουθεί. Μαζί, ρε φίλε. Ούλα μαζί, ρε φίλε. Και εσύ βλέπεις το συνέχεια. Ούλα μαζί. Ναι. Ας πούμε, πέμω ένα influencer, ρε φίλε, που αντιπροσωπεύει πέμω έναν γκρουπ τη Thanos Hotel. Έπα έναν πέμω ένα που ξέρεις ότι ρε κομπάρε τούτος δαμέ ο influencer όντως ρε φίλε πάει δείχνει μας τα ξενοδοχεία τους κάθε καλοκαίρι έχει μόνιμη συνεργασία μαζί με τούτον τον γκρουπ των ξενοδοχείων και όντως ρε φίλε είναι γαμάτον και να πάω. Πέμω. Πέμω έναν influencer ο οποίος μπορεί να πάει ρε φίλε αύριο και να διαφημίζει τη Gillette. Και αντί να έχεις ας πούμε τον ποδοσφαιριστή του εξωτερικού να έχεις τον Κυπρό influencer. Εντάξει ρε, θεωρώ ότι είμαστε μικρόν portion, μερίδα που μπορεί να επηρεάσει και λόγω της γλώσσας και λόγω του... Εγώ χαίρομαι που μέσα στον κορονοϊό δόθηκε ευκαιρία σε ταλαντούχους ανθρώπους που δεν είχαν το βήμα να γίνουν γνωστοί, γίναν YouTubers, Instagrammers κτλ. Και αυτό μετά εξελίχθηκε σε influencer. Το θέμα είναι, θα χαλάσει την καρέκλα, μα πας προς πίσω. Έχουμε χορηγό, ναι. Εντάξει. Το θέμα είναι να κρατήσεις ένα μέτρο και να καταλάβεις πού απευθύνεσαι. Ναι. Απευθύνεσαι σε πολύ κόσμο που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, απευθύνεσαι σε κόσμο που ζηλεύει τη ζωή που κάνεις και θα ήθελε έστω 1% μία μέρα να ζήσει τη ζωή σου. Γι' αυτό να είμαστε πιο σεμνοί, πιο ταπεινοί και να μην προκαλούμε. Θυμάμαι, έχω δει βίντεο στο Instagram να χύνουνε μοέ σε Rolex, σε μαγαζιά και να κάνουν. Γιατί να το κάνεις? Φλεξ. Φλεξάρεις ρε φίλε. Φλεξάρεις ρε. Γιατί? Ή ας πούμε, γιατί πρέπει να δείξεις τα μάξι σου ότι κοίταξα να σε έχω BMW ρε κουμπάρε και είναι καλό το BMW και το πλήρωσα. Ναι, σε όλο τον κόσμο το πράγμα. Είναι μόνο. Εν το παράδειγμα που είπα πριν με τη Γόπα, εντάξει. Εγώ πρέπει να κρίνω αν κοινό που βλέπω. Θέλω να το βλέπω ή με επηρεάζει οτιδήποτε ρε φίλε. Και εντάξει, πρέπει όμως να βάλουμε και λίγο το μυαλό μας κάτω ρε φίλε. Να πεις, βλέπεις 10, 30, 40 δευτερόλεπτα του άλλου ένα βίντεο, εν γενούλη του ζωή είναι πράγμα. Είναι έναν κομμάτι της ζωής του, μπορεί να κάνει το βίντεο ρε φίλε και ύστερα να πιένει σπίτι του και να κλείνει πόρτα και να κλαίει ρε φίλε. Εν και ξέρεις το. Απλά πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι και που βλέπεις ρε φίλε είναι έναν κομμάτι. Ακούω ρε, είναι ένα κομμάτι. Είναι έναν κομμάτι της ζωής του ρε φίλε. Δεν είμαι σαν τα μούτρα σου εγώ. Εντάξει τώρα γίνεσαι Ανδρέας. Όχι, εγώ παρατηρώ, ακούω. Ο Ανδρέας είναι έτσι. Ακούω ρε. Όταν μιλάς στο κινητό δεν ακούς τι γίνεται όταν στέλνεις μήνυμα. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Έχω άλλο θέμα. Γρήγορα. Προλαβαίνουμε. Ναι, και κλείνουμε. Κάμερες. Δεν μπορώ ρε φίλε για το δρόμο να με παγιδεύεις και να αναγκάζεις με έμεσο που πλέον γίνει άμεσος φόρος. Ναι. Πηγαίνει ο άλλος 40-45 και το όριο είναι 30. Τι μου λες τώρα? Και αυτός ο τύπος πρέπει να πληρώσει 100, 200, 300 ευρώ, λες και πάει με 160. Φίλε, κανονικά και κρύβονται, κάλυψε απόκρυψη. Κάμερες και να μην περνούσαμε κανένας με κοτσινό και να ήμασταν όλοι κάτω από το όριο που επιτρέπεται. Που η στιγμή που κανένας δεν το κάνουν το πράγμα ρε φίλε, όπου δεν πίπτει ο λόγος, πίπτει ράβδος. Ναι ρε Αντρέα μου, αλλά δεν μπορεί να λες σου βάζω 50, 100, 200 ευρώ πρόστιμο. Φίλε μου, γιατί να πιένεις 50 ρε φίλε, γιατί να πιένεις 60. Μα γιατί να πηγαίνεις σε έναν δρόμο 50 που μπορείς να πας με 70 και 80. Να πιένεις έτσι είναι ρε φίλε και στο εξωτερικό, αν πας έτσι έχω κάμερες. Και όλοι πάνε όπως πρέπει να πάνε. Μα κάστο να λέω θέλει. Κρύβονται ρε φίλε και δεν φταίνει πάλι. Εμείς είμαστε η εξαίρεση του κανόνα, δεν είμαστε ο κανόνας. Είναι παγίδα. Μέχρι να φτιάξουν αυτό το να στρίβεις αριστερά ή δεξιά και πότε ανάβει το πορτοκαλί, ένα σωρό κόσμος πλήρωνε πρόστιμο. Επία και ήταν η ώρα 3 το πρωί, όφτσερος ο δρόμος και ήταν πας στα φώτα και ήθελα να στρίψω αριστερά. Και άρα και ο καφόν έρχεται αυτό, ήταν 3 το πρωί γιατί άμενη στρίψω, όπως εκεί να στρίψω, παπ το φλάσο απέναντι μου ούτε που επήρα πράγμα, διότι λέμε σου, δεν ξέρω πώς κάνω. Το λοιπόν, εξιάσα χαμογελάσω, πάρ' τα αντρικό μου λάλο. Εντάξει, δεν έγινε πρέπει να φταίξω δικάμε, καλά μου έκαμε ρε φίλο. Εκεί στα φώτα του και η Cineplex. Είναι παγίδα ρε φίλε. Είναι παγίδα. Πόσος κόσμος την έχει πατήσει. Η Μαξέρης ούτε σταθερή όμως. Δεν μπουσίζαμε. Σταθερή κάμερα. Και γράφει. Στην ευθεία ρε. Γράφει 30 είναι. 50. Πέ μου τώρα εσύ ποιος πάει 50.
Εγώ. Πρέπει να πιένεις 50. Παιδιά. Μα γιατί να μην πιένεις 50 ρε φίλε, γιατί να πιένεις 70. Και αν πας 51, πρόστιμο. Όχι. Δηλαδή αλλάζει ταχύτητα με νομίζω το 10-55. Ωραία. Άρα είναι το δικαιούσε 55. Φίλε, εγώ θα μπορούσα να τις φωτογραφίες. Περίμενε. Πες ότι το όριο είναι 50. Ναι. Άρα αν πάω 60. Είσαι 5 χιλιόμετρα πάνω από το όριο. Άρα πρόστιμο. Ναι, τι κακό θα συμβεί δηλαδή ρε παιδιά στα 10 χιλιόμετρα παραπάνω. Φίλε, δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να πιένεις με 50 ρε φίλε. Γιατί δεν το δέχεσαι. Εκείνος που σχεδίασε τον δρόμο ρε φίλε, έβαλε και το όριο. Εντάξει, μην το πιάνε το σχεδιάσε. Προσέξτε, δεν φταίνουν οι άνθρωποι που είναι μέσα στα φορτηγάκια που τους φωνάζουν και πολλά στην Κύπρο να σχεδιάσουν ένα δρόμο. Λάθος. Πας στην Κολαντινάς πριν κάμετε το. Την καλύτερη λύση παιδιά την είχε ο Τσίγκης που ήταν υποψήφιος στο Δήμο Στροβόλου. Έλεγε κίτρινα όλα ρε, να τα βλέπεις από μακριά. Κίτρινο το βανάκι, κίτρινα τα φώτα, κίτρινες οι κάμερες, όχι αυτό το γκρίτο ύπουλο. Ναι, όλα κίτρινα. Συμφωνώ. Ναι ρε φίλε, άκου, ευκαιό άποψης. Με την ΑΕΠ. Δεν δέχομαι λέει. Εντάξει, είναι δύο άποψεις. Ή να είσαι νομοταγής και να ακολουθείς τον κώδικα. Άρα δεν είσαι νομοταγής φίλε μου, τέλος. Όχι είμαι. Τέλος είσαι ρε. Φυσικά και είμαι νομοταγής. Εγώ σκέφτομαι τους άλλους. Δεν το κάνω για μένα. Προσφορά στο κοινωνικό σύνολο. Μούχτη. Περίμενε. Για σας δουλεύω. Λέω ότι είναι το όριο 50. Σε δικαιολογεί ο νόμος μέχρι το 55. Διορθώστε με, δεν τα ξέρω εγώ καλά. Μάλιστα, στο 55. Σου δίνει ένα 10%. Καταστράφηκε το σύμπαν αν πας 60. Και ο άλλος που παίρνει 800 ευρώ επειδή ξεχάστηκε και πήγε 5 χιλιόμετρα παραπάνω. Να μην ξεχάνεσαι ρε φίλε, να πληρώσεις φίλε μου. Μα δεν πήγε με 120 παιδιά στο δρόμο. Πήγε με 5 χιλιόμετρα παραπάνω. Είναι στην υπερβολή του. Είναι ύπουλος, πρόστιχος και πούστικος φόρος. Σχετικό. Είπα σου και πριν, υπάρχουν εφαρμογές πλοήγησης στις οποίες μπορείς να ενημερώνεσαι αν θέλεις να είσαι. Λυπούμε ρε Σάμου πολλά. Πολλά ρε φίλε. Θέλω να κατεβώ μια ημέρα από αυτό. Γιόντζο απάνω το βρε φίλε θέλω να σου φέρω να πκείς. Να σου φέρω ένα σάντουιτς να φάεις. Τα παιδιά μου στα πάμε τις κάμερες. Εντζήνοι που εμπληρώνουν ρε φίλε. Ωραία και κάθονται έτσι για με. Και περιμένει. Είπαν και ευκάλλεις κοπιά ρε φίλε. Εν έχεις υπόσταση. Ρε φίλε εντάξει, εγκίνητες κάμερες. Εν και μπορούμε να πούμε ότι είμαστε... Έλα ρε, να μου καμνείς. Είμαι δουλειά ρε, μα πού είσαι δουλειά. Είμαι μέσα στο μάντζε. Κάθου. Κάθουμε και μάχουμε να φωτογραφισούμε. Ντροπή σας. Τι είναι το ντροπή μας ρε φίλε. Όχι. Δεν θέλω να κάνουν επιθέσεις καημένους υπαλλήλους που κάθονται μέσα στα αυτοκίνητα. Δεν κάνουμε ρε επιθέσεις ρε. Εγώ λαλώ ότι λιώνουν σημίλα μου ρε μες στο λαλαρό. Είναι εξωργόν το αυτούμενο το αυτοκίνητο. Ναι ρε, θα έχει air condition. Αλλά να δώσεις μια απόκληση ρε κουμπάρε. Δηλαδή αν πηγαίνεις σε αυτό το δρόμο είναι το όριο 50 και δικαιώσεις μέχρι 55, κάνε μου σύσταση ρε φίλε. Περίμενε, η άποψη με εμένα... Μα είναι ίσως να τελειώναμε με σύστασεις ρε. Δεν πειράζει ρε. Εμένα με έχει σταματήσει αστυνομικός. Ακούστε τώρα να σας πω αληθινή ιστορία. Με σταματάει αστυνομικός και πήγαμε κάποια χιλιόμετρα παραπάνω. Εντάξει. Του λέω πραγματικά 1000 συγγνώμη εννοείται εγώ εκείνη ώρα. Σου μαζί με το... Αδερφό σου. Ρε. Σου μαζί με το Μίκρα, το αυτοκίνητο σου. Μερικά χιλιόμετρα παραπάνω. Anyway, πάμε στην κουβέντα. Δεν έχω Μίκρα. Λοιπόν, παιδιά, και έτρεχα λίγο παραπάνω. Μου λέει, σε παρακαλώ, εδώ πέρα είναι αυτό. Θέλω να προσέχεις και τα λοιπά. Σου κάνω σύσταση, αλλά δεν θέλω να σε ξαναπετύχω, μου λέει να τρέχεις. Σας δίνω το λόγο της τιμής μου. Μετά για από μία εβδομάδα δεν έτρεξα. Δεν το ξαναπάτησα. Άτε ρε, λαλείς ψέματα. Στο λόγο της τιμής μου. Εντάξει. Κοιτάξτε, θα σου πω κάτι. Σε όλες τις χώρες, το οδικό δίκτυο πρέπει να σε αποτρέπει να παρανομήσεις. Για μένα η συμβουλευτική αποτροπή είναι πιο σημαντική από το πρόστιμο. Περίμενε. Φίλε, κανονικά πρέπει να, άμα παίρνα στο όριο, εντάξει, έπρεπε να έφτιανε που το αλυσίδα με spikes και να τρυπούσαν τα λάστιχα σου. Εντάξει, το συμφέρει μου. Εκτός αν πάρετε λάστιχα από τον Κεντή που δεν τρυπάνε με τίποτα. Λοιπόν, άκουμε να σου πω κάτι. Σε όλες τις χώρες, γιατί εμένα τώρα μπαίνεις και λίγο στη δουλειά μου, το οδικό δίκτυο είναι εκείνο που σε αποτρέπει να παρανομήσεις. Εντάξει. Ακούω τώρα επιστημονική άποψη. Όχι, έτσι είναι. Στην Κύπρο, ρε φίλε, το οδικό δίκτυο σε οθεί να παρανομήσεις. Όταν κατεβαίνεις σε λεωφόρο, εντάξει, διπλής κατεύθυνση και από μια και από την άλλη και επιτρέπεις τη διασταύρωση
της λεωφόρου. Εντάξει, είπαμε εσύ Αθήνα ή Θεσσαλονίκη σε λεωφόρο, αν έχει κάπου σημείο που έχει νησίδα. Έχει νησίδα παντού. Ακριβώς. Αλλά δεν έχει αστυνόμευ, ναι. Στην Κύπρο, ρε φίλε, κεντρικές αρτηρίες, λεωφόροι διπλής κατεύθυνσης. Αφού πας να κάνεις δρόμο στην Κύπρο και πρέπει να εξυπηρετήσεις και συμφέροντα εκείνους που έχουν μαχαζιά. Λοιπόν, εντάξει. Πιάσουμε τις πιο κεντρικές λεωφόρους στην Κύπρο και στη Λευκοσία, μην πάμε μακριά. Εγινήκαν νησίδες, αλλά... Και κάπου δεν μπορούν να γίνουν νησίδες. Εντάξει. Αλλά επιτρέπεται η διασταύρωση. Δηλαδή, φίλε, είσαι άκυρος. Είσαι άκυρος. Εντάξει. Άρα, όταν εκείνοι που σχεδιάζουν τους δρόμους ή το οδικό δίκτυο, ρε φίλε, δεν μπορούν να καταλάβουν τα βασικά. Ακόμα στην Κύπρο, ρε φίλε, σταθμεύουμε στο πολλά καλό το πράγμα. Στο αντίθετο ρεύμα. Ναι, εγώ το κάνω αυτό. Το κάνεις. Δεν μπορεί να το κάνει. Όχι, δεν μπορεί να το κάνει γιατί μεγάλωσε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, ρε φίλε, μπορεί να επικρατεί χάος, αλλά... Πώς μεγάλωσε στην Ελλάδα, ρε. Μέχρι τα 22 μου, 25 μου είναι Ελλάδα. Τα τελευταία 30 χρόνια στην Κύπρο. 14. Εντάξει. Φίλε, ρε στην Ελλάδα λέω σου μπορεί να επικρατεί το χάος. Εντάξει. Τελειώνουμε. Εντάξει. Σε ολόκληρη την Ελλάδα μπορεί να διπλοπαρκάρουν, μπορεί οτιδήποτε να έχει κίνηση, αλλά δεν θα δεις κανένα να σταθμεύσει στο αντίθετο ρεύμα. Κανένα. Στην Κύπρο, ρε φίλε. Τώρα που να πάω να βγάλω βίντεο να σου στείλω. Πήγαινε έξω από το εκκρούτζε, βγάλε μια φωτογραφία και να δεις πόσα αυτοκίνητα σταθμευμένα ανάποδα. Δεν το κάνω ποτέ. Ποτέ. Άρα εμείς... Οκτωβρίου. Είναι δουλειά μας. Παντήξε σε κάθε που δουν το μαγαζί έχει αρώντα. Άρα ρε φίλε, το θέμα είναι ότι έχουμε λάθος εικόνα. Το πώς μπορούμε να κυκλοφορούμε. Λάθος εικόνα του πώς πρέπει να αντιμετωπίζουμε τον τρόπο που οδηγούμε, ρε φίλε. Άρα ναι, καλά κάνουμε και έχουμε στις κάμερες, κίνητες και κρύφκουν. Τουλάχιστον. Τουλάχιστον, το bare minimum. Εντάξει, και να σου πω κάτι, και έπρεπε το πρόστιμο να είναι 300 ευρώ και 500 ευρώ, αλλά άκου. Δεν μπορεί μια οικογένεια τώρα μοιράζει με τον Ρόμπι Χούτ, ρε φίλε. Περίμενε, άκου. Αλλά να σου πω κάτι. Φίλε, άκου, ήμουν Αγγλία δουλειά και είχαμε πάρτι και έπρεπε να πάρω κάτι πράγματα στο κλαπ και στάθμια στα φέρια, πάτα να τροχός μου. Σκύλε. Ναι. Λοιπόν, πάρκαρα το αυτοκίνητο στη θέση μου και πάτανο. Που έπαιξα σε φοιτητικές ελληνικές κυπριακές βραδιές ήταν και διαφημίσαν τον εαυτόν τους ότι είναι international. Διεθνής η καριέρα. Ναι, κέρδισα και διαγωνισμούς. Λοιπόν, άκου ρε φίλε. Χειμώνας έβρεσε και πάτησα τη γραμμή ρε φίλε περίπου τόσο. Ήρθε, έβαλε μου το πρόστιμο σε ειδικό φάγελο, έκλεισε το, έβρεσε καταρακτοδός. Αλλά τι μου έβαλε πάνω, ήταν 120 στερλίνες το πρόστιμο. Και γράφει μου το City Council, γιατί γράψε με η αστυνομία της περιοχής. Αν πάεις να το επικαιρώσεις εντός 10 ημερών, είναι 50% πιο κάτω. Άντε τώρα, ορίστε. Περίμενε όμως. Αλλά στην Κύπρο είναι το πράγμα. Όχι. Περίμενε. Δεν μειώνεται στην Κύπρο, αυξάνεται. Ναι, περίμενε όμως. Δέχομαι το. Ναι, 500 ευρώ, αλλά αν πάω να πληρώσω νωρίς, βάρ' μου το μισή τιμή. Εντάξει, άρα... Πάρε γύρε το πρόστιμο σου, εάν το ξοφλήσεις τις πρώτες 15 μέρες έχεις 30% έκπτωση. Φίλε, έτσι είναι. Σε όλες τις χώρες. Αν το πληρώσεις νωρίς, ρε φίλε, έχεις σε επιβραβεύει. Άρα ναι, δέχομαι το, βάρ' μου το πρόστιμο 300 ευρώ. Ναι, μπορεί να κάνω περισκεψία, μπορεί οτιδήποτε. Αλλά δώσ' μου τον chance να πληρώσω πιο λίγα. Δηλαδή, τιμώραμε. Βάρμε στο σωστό τον δρόμο, αλλά να είσαι και εσύ σωστός απέναντι. Είσαι πολύς ρε. Δεν είμαι πολύς ρε. Είσαι πελάρα μου ρε. Εντάξει, εγώ έχω άλλη άποψη. Εσύ θες να πληρώνεις πουθενά ρε φίλε. Ναι ρε. Αυτό καταλάβατε ρε. Άμα γράψεις Τάσος Θεοδωρού στον Google, να σου βγάλει το definition του μούχτη. Λοιπόν, νομίζω λείψει ο χρόνος. Όφλα. Ερασιτέχνες, γιατί δεν πήγαμε στους άλλους να κάνουμε podcast ρε. Εντάξει. Έχουμε ακόμα 13 λεπτά. Όχι, εγώ αυτό που λοιπόν, και κλείνουμε. Θα πρέπει η αστυνομία να μην εξαντλεί την αυστηρότητά της, να κρίνει κατά περίπτωση και να καταλάβει. Μα μιλούμε για δύο πράγματα. Άλλον η αστυνομία και άλλον την Υπουργείο Συγκοινωνία. Λέω για τις κάμερες της αστυνομίας. Να σκανάρουν τα αυτοκίνητα με μπαρκαρισμένο. Φίλε, αρχικά πλέον. Εντάξει. Εγώ πιστεύω πολύ στην καλοσύνη των ανθρώπων. Έχει και καλοσύνη τα όρια της μόνο. Εντάξει, να μας γράφουν όλους, να μας παίρνουν όλους τους φόρους, να δίνουμε το μηνιάτικό μας δεξιά και αριστερά και θέλω να κάνεις μαλακία να σε γράψει. Δεν είναι μαλακία ρε Αντρέα μου να πας με 5 χιλιόμετρα παραπάνω, είναι ανθρώπινο λάθος. Είναι λάθος. Δεν θα σκοτώσεις άνθρωπο. Τέλος πάντων να πάρω παράδειγμα, αλλά δεν μπορώ να το πω. Λοιπόν, να γίνει. Άρα ο Τάσος. Λέει, είναι χιλιόν η πολύ. Έχει. Όχι, δεν πάει έτσι.
Λοιπόν, για να κλείσουμε. Ο Τάσος συμφωνεί και γουστάρει το που έκανε ο Φιδίας, αλλά του αρέσκουν κάποιες... Οι ακρότητες δεν μ' αρέσουν εμένα. Κάποιες ακρότητες, εντάξει. Θεωρεί ότι τούτο με το Τραμπ κάτι του βρωμεί. Μπόχα έτσι. Σαν ασβός. Ναι. Κάτι του βρωμεί. Έχει τα με τους influencer, αλλά διαφημίζει βαλίτσες. Όχι, δεν τα έχουμε τους influencer. Εντάξει, έχει τα... Τα έχουμε τους τζαμπατζίδες influencers, με αυτούς που πληρώνονται. Ναι. Λοιπόν, και το πρόβλημα του είναι ότι δεν τον αφήνουν να τρέχει στην Κύπρο. Δεν θέλω να τρέχω, παιδιά. Λέω να είναι πιο διαλλακτική και να μην το γράφει στο να πει τρέξει με 5 χιλιόμετρα παραπάνω. Ο κόσμος πεινάει γύρω μας. Ρε να με διάσει το αγκούριν του αλλού και λαλήσω αντί να σου πει ευχαριστώ λαλήσω ζαόν, εν έχεις ίσο. Υπάρχουν κάποιες άξιες περιπτώσεις. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι άχρηστοι. Είμαστε η εξαίρεση του κανόνα, δεν είμαστε ο κανόνας. Εγώ λέω σου απλά. Όταν ξεκινήσετε να πιστεύετε στην καλοσύνη των ανθρώπων, θα δείτε ότι λίγο αυτό θα περάσει σε όλους. Έτσι είναι ότι είμαστε καλοί άνθρωποι. Εντάξει, δεν είναι όλοι οι άχρηστοι να παρκάρουν έτσι ή όλοι να τρέχουν. Για να κλείσουμε, η άποψη μου είναι ότι θα ήθελα πιο ακριβά τα προστίμα. Και λέω πιο αυστηρή την αστυνομία. Αλλά discount όμως. Ναι. Με discount. 1+1 δώρο. Όχι ρε φίλε, 50% κάτω το πληρώσεις στις 10 μέρες. Με αυτή τη λογική θα το πάει 1.000 ευρώ, πάρε 500. Ποιος του είπε το πράγμα, δεν είπαμε ότι να το... Ρε, άκουμε, επειδή εμπλέκονται, γίνεται conflict τώρα. Ναι. Τόσο θέλει να βρουν για άλλους λόγους. Γιατί? Αλλά άκουμε, η επιχείρηση είναι στην Κύπρο. Στην Ελλάδα να πουλάσουν τα πράγματα. Μην τον ακούτε. Δεν λέω να βγουν. Λέω ότι όταν είναι μια απόκτηση... Θέλει να έχει... Για να γράφεις άθρα. Σταμάτα, μην το πεις. Δεν μου τα πεις μετά. Λοιπόν, λέω να σταμάτα είπα. Λέω να υπάρχει... Να γίνει με επαναπατρισμό. Σταμάτα ρε λέω. Α, τώρα θυμήθηκα, ναι. Λοιπόν, εγώ χάρηκα που... Άρα για αυτό. Αέλασες, α. Παράρτημα στην Κύπρο. Να ρωτήσω, θα με ξανακαλέσετε καμιά μέρα ή... Εννοείται, αλλά θέλω να μας στείλεις εσύ τα θέματα. Την επόμενη φορά. Εγώ είμαι καλεσμένος, παιδιά. Εντάξει, θέλω να στείλεις εσύ τα θέματα. Τα 3 από τα 4 δικά μου ήτανε. Όχι, συζητήσαμε προχτές. Εγώ πες φορές σε πιάνω να μάθω... Πολλές. Ποιος έβαλε εκεί το έτσι. Φίλε, θέλω την επόμενη φορά να κάνω μόνο κουτσομπόγιο. Παιδιά, να σας πω κάτι. Αφού είναι η δουλειά σου, είσαι ο μέτ. Ήτο η δουλειά μου. Τώρα τι είναι. Ο αδερφός του ακόμα πιστεύει ότι κοίταγα τα σκουπίδια για να βρω τα σκουπίδια της Μενεγάκη, ρε φίλε. Μου το λέγω και του λέω: ρε Μαναγά, δεν είμαι εγώ αυτός που έμπαινε μέσα στα σκουπίδια των Εκέδες. Άλλος ήταν που το πριν ξέρεις. Πριν να κλείσουμε, θέλω να μου πεις έτσι ένα ωραίο νεφτράπελο στην Ελλάδα. Και κλείω με. Ήμουνα σε εκπομπή, δεν θα σου πω σε ποια. Και ήταν η εποχή που ένας τραγουδιστής είχε κάνει εξόγαμο. Η δουλειά του τα πράγματα. Και ήμασταν ήδη εφέρμαρε να έκανε εξόγαμο. Και μάλιστα ήμασταν έξω από το γενετικό κέντρο για να επιβεβαιωθεί αν είναι δικό του ή όχι, γιατί αυτός επέμενε δεν ήταν δικό του. Τελικά ήταν. Και φεύγει συνάδελφος άλλου καναλιού. Τα link ήταν στη σειρά. Live links. Τότε ήταν κάτι van τεράστια με κεραίες που ανέβαιναν. OB van. Όχι, ήταν το link van. Ναι. Λοιπόν, και πήγε και έβγαλε τις μπρίζες του γεννήτριες από τα 2 ανταγωνιστικά κανάλια και πέφτει το σήμα, πέφτει μαύρο. Όχι, συνάδελφος. Εγώ ήμουν ψαρωμένος τότε, ήταν οι πρώτες μου χρονιές. Και έβγαλε και πέσαν τα link τους και ήταν μόνο αυτό στον αέρα. Ελλάδα, ρε φίλε. Εγώ να σας πω πολλά. Είναι ωραίοι. Λοιπόν, θα βρούμε έτσι μια παρουσιάστρια και θα φέρουμε και τον Τάσο να κάνουμε μια συζήτηση. Μακριά από μένα τα κουτσομπολιά όμως. Όχι, να θέλουμε. Είμαι σοβαρή. Πότε θες? Ένιξε, να βρούμε την παρουσιάστρια. Εντάξει. Μία είναι η παρουσιάστρια κομπλεξάριστη που μπορεί να έρθει και να περάσουμε καλά. Κωνσταντίνα Ευρυπίδου. Να έρθει. Εντάξει, εσύ που δεν την ξέρεις. Καλέστε την εσείς. Εσύ που την ξέρεις, ρε φίλε. Κοίτα, έβαλε τον μπλίτσα από πάνω μου να φαίνεται συνέχεια στα πλάνα μου. Στην πονηρός είναι. Κάτσε κεντρικό, δεν που θέλει να φύγει το μπλίτσα για να με φαίνεται. Μπορεί να βάλεις δεξιά 2 φωτογραφίες και αριστερά που θα σου πω. Ναι, του Χριστοδουλίδη και του άλλου. Του Φιδία. Ευχαριστώ, παιδιά, πέρασα πολύ ωραία. Λοιπόν, Ανδρέα. Τα έβγαλε πολύ από μέσα μου, θέλω πολύ να τα πω. Εντάξει, ρε φίλε, γι' αυτό είμαστε εδώ. Να το κάνουμε. Το ξέρω ότι έχασα. Ναι, να το κάνουμε. Ξέρετε, δεν μπορώ σε κάποια άλλα Confession rooms. Δεν μπορώ. Το να φαίνεται έξυπνος ο παρουσιαστής, ότι είσαι πιο έξυπνος από τον καλεσμένο σου.
ότι είσαι πιο ενημερωμένος από τον καλεσμένο σου. Όχι, ρε. Ότι Δεν μπορείς, ρε φίλε. Είμαι φωτεινός παντογνώστης και ξέρω, η γκάμα μου είναι ευρεία και ξέρω τα πάντα. Κάτι θα είδες εσύ για να κάνεις τον dark comments. Λοιπόν, να τα αναλύσουμε στο επόμενο. Ευχαριστούμε, Τάσο μου. Τάσο μου, ήσουν καλός, εντάξει, η απόψη σου όντας είχε δίκιο, Αντρέα, θέλει λίγο παλαιορυθικής, αλλά πειράζει, θα κάνουμε ένα update. Άμα συμφωνούσαμε, πού θα ήταν το ωραίο. Θα μιλάγαμε 10 λεπτά τώρα. Εντάξει, σίγουρα. Κλείνω με αυτό. Είναι σαν τους πανελίστες, τους κανονικούς τώρα, για αυτούς που πάνε τσάμπα για να φαίνονται οι μούρες τους, αυτούς που πληρώνονται με μισθό. Σωστό. Πληρωνώσουν. Και καλά κιόλας. Γι' αυτόν τον εφάνε. Και την τελευταία, τέλος πάντων, θα σας πω μια άλλη φορά, την τελευταία μου τη δουλειά την έχασα πολύ πουστικά. Λοιπόν, τι θέλω να πω τώρα, ναι. Τους πανελίστες που πληρώνονται, γιατί δεν ντροπή για μένα όρος πανελίστας, κάθεσαι στο πάνελ, είναι πάνελ, ας πούμε. Έχεις κάποιες δουλειές να κάνεις όμως σαν πανελίστα. Και έχουν άποψη, ευρεία γκάμα γνώσεων και εγώ αυτούς τους ανθρώπους παραδέχομαι. Ναι. Που θα σπάσουν αυγά. Όχι αυτούς που πάνε μούχτη για να ανεβάσουν followers και να είναι δίπλα στην παρουσιάστρια και να φωτογραφίζονται. Τέλος. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Την επόμενη. Cheers.